Δεν είχα προγραμματίσει να είμαι σπίτι εκείνο το Σαββατοκύριακο. Η αίτησή μου για άδεια είχε παραμείνει αναπάντητη στην ηλεκτρονική μου αλληλογραφία για μέρες, και ήμουν κοντά στο να την αφήσω να λήξει. Αλλά το μήνυμα του πατέρα μου ήταν σύντομο και ασυνήθιστα επίσημο. Οικογενειακή συγκέντρωση, σημαντική. Παρακαλώ να είσαι εκεί. Αυτή η τόνωση ήταν αρκετή. Μετά από 17 χρόνια στο ναυτικό των Ηνωμένων Πολιτειών, είχα μάθει να την αναγνωρίζω. Οι αποφάσεις είχαν ήδη ληφθεί. Η παρουσία μου δεν ήταν προαιρετική. Όταν έφτασα στην είσοδο του σπιτιού, ήταν λίγο μετά τις 7. Ίδιο λευκό εξωτερικό, ίδιοι περιποιημένοι θάμνοι που ο πατέρας μου δεν άφηνε ποτέ κανένα να αγγίξει. Από έξω, τίποτα δεν είχε αλλάξει. Από μέσα, όμως, ήξερα πολύ καλά ότι τα πράγματα είχαν αλλάξει. Η Ρέιτσελ ήταν η πρώτη που είδα. Στεκόταν κοντά στην είσοδο, κρατώντας ένα ποτήρι κρασί, απόλυτα χαλαρή. Με το που με είδε, μου χαμογέλασε εκείνο το προσποιητό χαμόγελο που χρησιμοποιούσε όταν υπήρχαν επισκέπτες. «Νατάλη, έκανες καλή διαδρομή», είπε. Αγκαλιαστήκαμε, γρήγορα. Μύριζε ακριβό άρωμα και κόκκινο κρασί. Το σπίτι ήταν γεμάτο. Συγγενείς, συνεργάτες, γείτονες που ήθελαν να προσποιηθούν ότι δεν ήταν εκεί για τις φήμες. Αυτή δεν ήταν απλά μια οικογενειακή γιορτή. Ήταν μια γιορτή. Ένα συμβόλαιο που ο πατέρας μου διαπραγματευόταν για μήνες είχε επιτέλους κλείσει. Η Ρέιτσελ είχε οργανώσει τα πάντα. Πάντα το έκανε αυτό. Με καθοδήγησε προς την κουζίνα, μιλώντας ήδη για την εταιρεία, για το πόσο αγχωτικά είχαν γίνει τα πράγματα, για το πόσο καλό ήταν που είχα επιτέλους πάρει άδεια. Γέμισε μόνη της ένα ποτήρι κρασί, σκούρο κόκκινο, με σταθερό χέρι. «Αξίζεις ένα ποτό», είπε, δίνοντάς το σε μένα. «Πάντα ξεχνάς να χαλαρώσεις». Το πήρα χωρίς να σκεφτώ. Συνήθεια, εμπιστοσύνη, μνήμη μειών από μια ζωή όπου δεν περιμένεις απειλές στο σπίτι. Πριν προλάβω να σηκώσω το ποτήρι, κάποιος πέρασε δίπλα μου. Το κρασί χύθηκε, ενοχλώντας τα δάχτυλά μου και το χαλί. Όχι. «Λυπάμαι τόσο πολύ», είπε η Ελένα, ήδη γονατισμένη με ένα πανί. Η Ελένα Μοράλες εργαζόταν για την οικογένειά μου πάνω από μια δεκαετία. Ήσυχη, αποτελεσματική, σχεδόν αόρατη, εκτός αν χρειαζόταν να διορθώσει κάτι. Τα χέρια της έτρεμαν καθώς σκούπιζε τη χυμένη ποσότητα, αλλά η φωνή της παρέμενε ήρεμη. Πολύ ήρεμη. Ενώ πλησίασε, ο ώμος της κάλυψε τη θέα της Ρέιτσελ για λίγο περισσότερο από όσο χρειαζόταν, τα χείλη της μόλις που κουνήθηκαν. «Μην το πιείς», ψιθύρισε. «Σε παρακαλώ, απλά εμπιστεύσουμε». Δεν αντέδρασα. Όχι επειδή δεν την άκουσα, αλλά γιατί την άκουσα. Χρόνια εκπαίδευσης με δίδαξαν να κρατώ το πρόσωπό μου ακίνητο όταν κάτι δεν κολλάει. Δεν αναπηδάς. Δεν κάνεις ερωτήσεις φωναχτά. Συλλέγεις δεδομένα και περιμένεις. Η Ρέιτσελ γύρισε απότομα. «Ελένα, πρόσεχε». «Θα προσέχω», είπε γρήγορα η Ελένα. «Το υπόσχομαι». Σηκώθηκε και εξαφανίστηκε από την αίθουσα, αφήνοντας το χώρο πιο ήσυχο από πριν. Η Ρέιτσελ αναστέναξε, κυλώντας τα μάτια της. Έχει γίνει τόσο αδέξια τελευταία. Δεν ξέρω τι τη συμβαίνει. Χαμογέλασα ουδέτερα και έβαλα το ποτήρι κάτω. Είναι εντάξει. Συμβαίνουν ατυχήματα. Διστάζοντας, πήρε το δικό της ποτήρι. Μπορώ να σου φέρω άλλο. Δεν χρειάζεται, είπα. Θα πάρω κάτι αργότερα. Με παρακολούθησε για μισό δευτερόλεπτο παραπάνω από όσο έπρεπε πριν κουνήσει το κεφάλι της καταφατικά. Η νύχτα είχε αρχίσει να αποκτά το ρυθμό της, με τις συζητήσεις να μπλέκονται η μία στην άλλη, και τα γέλια να ανεβαίνουν και να πέφτουν σαν μελωδία. Ο πατέρας μου, ανανεωμένος για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες, περιφερόταν από παρέα σε παρέα, απολαμβάνοντας τη ζωντάνια του κόσμου γύρω του. Η Ρέιτσελ παρέμενε κοντά μου, πάντα σε απόσταση που μπορούσα να την προσεγγίσω, πάντα σε εγρήγορση για το που ήμουν. Μετά από περίπου 20 λεπτά, η μπροστινή πόρτα άνοιξε ξανά. Η Κλέρ Γουίτμαν μπήκε μέσα, ελαφρώς έξαλλη, με το παλτό της ακόμη πάνω της. Η ξαδέρφη μου είχε φτάσει αργά και είχε χάσει την αρχή της γιορτής. «Συγγνώμη», είπε με ένα χαμόγελο, η κίνηση ήταν φρικτή. Σάρωσε το δωμάτιο με το βλέμμα της και έπιασε το κοντινότερο ποτήρι από το τραπέζι, αυτό που είχα αφήσει. «Επιτέλους», είπε, παίρνοντας μια μεγάλη γουλιά. Κανείς δεν τη σταμάτησε. Δεν υπήρχε λόγος να το κάνει. Λιγότερο από 5 λεπτά αργότερα, η Κλέρ άφησε το ποτήρι από τα χέρια της. Έσπασε στο ξύλινο πάτωμα και ο ήχος διαπέρασε τη σιωπή, σαν να ήρθε η καταιγίδα. Έπιασε το τραπέζι με τα χέρια της, τα μάτια της αναβόσβηναν. «Νιώθω περίεργα», ψέλισε και τα γόνατά της λύγησαν. Έπεσε στο έδαφος γρήγορα. Το δωμάτιο ξέσπασε σε φωνές. Κάποιος φώναξε το όνομά της. Οι καρέκλες τράβηξαν πίσω.
Ο πατέρας μου έτρεξε μπροστά, ο πανικός αποτυπωμένος στο πρόσωπό του. Εγώ έμεινα εκεί που ήμουν. Τα χέρια της Κλέρ είχαν αρχίσει να σφίγγονται, τα δάχτυλά της τρεμούλιαζαν, λες και δεν της ανήκαν. Η αναπνοή της γινόταν ρηχή και ανισόρροπη. Το δέρμα της είχε αποκτήσει μια οχρότητα που δεν είχε καμία σχέση με λιποθυμία. Η Ρέιτσελ γονάτισε δίπλα της. «Καλέστε το 911», φώναξε. Κάποιος ήδη το έκανε. Εγώ παρακολουθούσα, μετρούσα τις ανάσες, τα δευτερόλεπτα ανάμεσα στους σπασμούς των μειών. Έβλεπα τα μάτια της Κλέρ να αγωνίζονται να εστιάσουν. Η Ελένα εμφανίστηκε ξανά στην πόρτα. Το πρόσωπό της ήταν χλωμό, αλλά τα μάτια της κατευθύνθηκαν κατευθείαν σε μένα. Χωρίς έκπληξη, χωρίς σύγχυση, μόνο επιβεβαίωση. Οι σιρήνες έσκησαν τη σιωπή πριν προλάβει κάποιος να ρωτήσει τις σωστές ερωτήσεις. Οι διασώστες κινήθηκαν γρήγορα, με επαγγελματισμό. Ρώτησαν για αλλεργίες, φάρμακα, ιατρικό ιστορικό. «Τίποτα τέτοιο», είπε ο πατέρας μου, με τη φωνή του να τρέμει. Η Κλέρ προσπάθησε να μιλήσει, αλλά οι λέξεις βγήκαν χοντρές και διακεκομένες. Όταν τη σήκωσα στο φορείο, το κεφάλι της γύρισε προς εμένα. Τα μάτια της έγιναν πιο ξιδερκή για μια στιγμή, μπερδεμένα, σχεδόν κατηγορητικά. Και ύστερα, χάθηκε. Το σπίτι γέμιζε με τη μυρωδιά του χυμένου κρασιού και των μαντιλιών απολύμανσης. Οι συζητήσεις ξανάρχισαν, αλλά σε ψίθυρους. Οι άνθρωποι απέφευγαν να κοιταχτούν. Η Ρέιτσελ στάθηκε και έστρωνε το φόρεμά της, ήδη σε λειτουργία ελέγχου. «Θα πάμε στο νοσοκομείο», είπε. Όλοι οι άλλοι, «Παρακαλώ, δώστε μας λίγο χώρο». Τα μάτια της κοίταξαν το τραπέζι, στον άδειο χώρο όπου βρισκόταν το ποτήρι. Εγώ δεν κουνήθηκα προς τα εκεί. «Όχι ακόμη. Αν αυτή η στιγμή σας έκανε να νιώσετε άβολα, καλώς. Αφήστε ένα σχόλιο και πείτε μου τι νομίζετε ότι υπήρχε πραγματικά σε εκείνο το ποτήρι. Και βεβαιωθείτε ότι έχετε εγγραφεί, για να μην χάσετε τι θα συμβεί στη συνέχεια». Στο νοσοκομείο, όλα θόλωσαν σε λευκούς τοίχους και αποσπασματικές ερωτήσεις. «Η Κλέρ είναι σταθερή», είπαν, «αλλά κάνουμε εξετάσεις». Η λέξη «αντίδραση» αιωρούνταν ασαφής και μη βοηθητική. Η Ρέιτσελ περπατούσε ανήσυχη. Ο πατέρας μου καθόταν με το κεφάλι στα χέρια του. Η Ελένα καθόταν σφιγμένη σε μια πλαστική καρέκλα, τα χέρια της σφιχτά δεμένα στην αγκαλιά της. Ένας γιατρός με παρέσυρε λίγο πιο πέρα. Έφαγε ή ήπιε κάτι ασυνήθιστο πριν καταρρεύσει. Στη μέση ενός οικογενειακού πάρτι, οι σκέψεις μου περιπλανήθηκαν γύρω από το ποτήρι του κρασιού, το απαλό ψίθυρο της Ελένας και το σταθερό χέρι της Ρέιτσελ που το γέμιζε. «Είχαμε κρασί», είπα, και εκείνος κούνησε το κεφάλι του καταφατικά. «Θα συμπεριλάβουμε μια τοξικολογική εξέταση», πρόσθεσε. «Παρακαλώ, κάντε το», του απάντησα. Μελέτησε το πρόσωπό μου για μια στιγμή. «Το διαχειρίζεσαι πολύ ήρεμα», είπε. «Είμαι εκπαιδευμένος», του είπα. «Αυτό δεν σημαίνει ότι μου αρέσει». Όταν απομακρύνθηκε, η Ελένα έγειρε προς το μέρος μου, χαμηλώνοντας τη φωνή της. Εκείνη ήπιε ολόκληρο το ποτήρι. Η Ρέιτσελ ποτέ δεν το κάνει. Αυτή η πληροφορία ήταν καινούρια για μένα. Την κατέγραψα στο νου μου, μαζί με όλα τα άλλα. Ο χρόνος, η αμφιταλάντευση, το χύσιμο που δεν έπρεπε να έχει σημασία, αλλά είχε. Το κινητό μου δόνησε με μια τυπική ενημέρωση από τη βάση. Το αγνόησα. 5 λεπτά. Τόσο χρόνο χρειάστηκε για να καταρρεύσει η Κλέρ. Και ο μικρομετώνο, τι κι αν υπήρχε σε εκείνο το ποτήρι, είχε ήδη κάνει τη δουλειά του, απλώς όχι στο πρόσωπο για το οποίο προοριζόταν. Κράτησα τα χέρια μου ακίνητα στα γόνατα ενώ ο παρακολουθητής πάνω από το κρεβάτι της Κλέρ έμπαινε σε ένα σταθερό, αδιάφορο ρυθμό. Ο ήχος δεν τέριαζε με την εικόνα που είχα στο μυαλό μου. 5 λεπτά. Αυτό ήταν το μόνο που χρειάστηκε για να καταρρεύσει. Οι άνθρωποι δεν πέφτουν έτσι από άγχος ή κακή στιγμή. Όχι έτσι. Μια νοσοκόμα ρύθμισε την IV και απομακρύνθηκε. Το χρώμα της Κλέρ ήταν καλύτερο τώρα, αλλά το πρόσωπό της έμοιαζε ακόμα ξένο, σαν να μην είχαν συμφωνήσει οι μύες της για το πώς πρέπει να αισθάνεται το φυσιολογικό. Ο πατέρας μου στεκόταν στην άκρη του κρεβατιού, με τα χέρια του σταυρωμένα σφιχτά στο στήθος, κοιτάζοντας το πάτωμα σαν να το κατηγορούσε προσωπικά για την αποτυχία του. Η Ρέιτσελ περιφερόταν κοντά στην πόρτα, με το τηλέφωνο κολλημένο στο αυτί της. Μιλούσε με χαμηλή φωνή, ήρεμη και αποδοτική. Δεν άκουγα τα λόγια της, αλλά αναγνώριζα τον τόνο της. Επικοινωνία κρίσης. Αλλάξα τη στάση μου στην καρέκλα και ένιωσα ξανά εκείνη την ελαφριά κενότητα πίσω από τα μάτια μου. Όχι ακριβώς ζάλι, περισσότερο σαν να καθυστερούσε το κεφάλι μου μισό δευτερόλεπτο πίσω από τις σκέψεις μου. Το είχα νιώσει πολλές φορές πριν, αλλά ποτέ δεν το είχα συνδέσει με κάτι συγκεκριμένο. Άνοιξα τους ώμους μου μια φορά, ελέγχοντας τον εαυτό μου. Καμία δυναμία, καμία τρεμούλα. Ωστόσο, η αίσθηση παρέμενε. Ένας γιατρός μπήκε μέσα,
Μεσήλικας, κουρασμένος αλλά συγκεντρωμένος. Είναι σταθερή, είπε. Εξετάζουμε αίμα και κάνουμε απεικονίσεις. Θέλουμε να αποκλείσουμε δραστηριότητα σπασμών ή εγκεφαλικό. Υπάρχουν ενδείξεις που να δείχνουν κάτι, ρώτησα. Δίστασε. Όχι ακόμα. Η Ρέιτσελ γύρισε από την πόρτα. Πιθανότατα είναι αφυδάτωση, είπε γρήγορα. Η Κλέρ σχεδόν δεν τρώει όταν ταξιδεύει. Ο γιατρός κούνησε το κεφάλι του χωρίς να δεσμευτεί και απομακρύνθηκε. Η Ρέιτσελ αναστέναξε σαν να κρατούσε την αναπνοή της για κοινό. Πλησίασε και μου άγγιξε το χέρι. Είσαι εντάξει. Κοίταξα το χέρι της, μετά επέστρεψα το βλέμμα μου στο πρόσωπό της. Είμαι καλά. Μελετούσε το πρόσωπό μου για μια στιγμή που φάνηκε να διαρκεί πολύ. Δεν ήπιας πολύ απόψε. Δεν διψούσα. Μια άλλη παύση. Χαμογέλασε λεπτά και ελεγχόμενα. Φυσικά. Απομακρύνθηκε και κάθισε δίπλα στον πατέρα μας, τραβώντας τον αμέσως σε μια ήσυχη συζήτηση για τα λογιστικά. Ποιος θα καλέσει ποιον? Τι να πούμε στους ανθρώπους? Τι να μην πούμε ακόμα? Εγώ ανακλήθηκα στην καρέκλα μου και άφησα τα μάτια μου να περιπλανηθούν στην οροφή. Δεν ήταν κούραση που με εμπόδιζε να κοιτάξω τις δύο γυναίκες, αλλά κάτι βαθύτερο, ένα βάρος που με απασχολούσε μήνες. Την πρώτη φορά που ένιωσα παράξενα ήταν στα τέλη του χειμώνα. Είχα ξυπνήσει με ναυτίες σε ένα ξενοδοχείο και πίστευα ότι φταίει το κακό φαγητό. Μια εβδομάδα αργότερα, το ίδιο συνέβη ξανά. Οι φωτεινές πρωινές ώρες, η θολή πίεση πίσω από τα μάτια μου, η δυσκολία να συγκεντρωθώ στις συναντήσεις. Επέκρινα τα ταξίδια και την έλλειψη ύπνου. Ο γιατρός μου, ωστόσο, συμφώνησε. Στρες, αφυδάτωση, ίσως και γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση, μου είπε να πίνω περισσότερο νερό και να κόψω τον καφέ. Η Ρέιτσελ με οδήγησε σε αυτή την επίσκεψη. Είχε επιμείνει, λέγοντας ότι ήθελε να σιγουρευτεί ότι δεν θα παραβλέψω τίποτα, όπως πάντα έκανα. Καθόταν εκεί, χαμογελώντας, αστειευόμενη με τον γιατρό για το πόσο δύσκολα καταλάβαινα πότε να χαλαρώσω. Σκέφτηκα τότε ότι φαινόταν υπερήφανη. Από εκείνη τη στιγμή, άρχισε να δίνει μεγαλύτερη προσοχή στις επισκέψεις μου. Βιταμίνες τακτοποιημένες στον πάγκο, τσάι ήδη έτοιμο, καφές ποτισμένος πριν προλάβω να ρωτήσω. Το παρουσίαζε ως ένδειξη φροντίδας. Αδελφική αγάπη, προσπαθώντας να καλύψει το χαμένο χρόνο. Το δέχτηκα χωρίς δεύτερη σκέψη. Οι οικογενειακές συνήθειες είναι δύσκολο να αμφισβητηθούν. Μια καρέκλα τρίκλισε απαλά στο πάτωμα. Η Ελένα είχε πλησιάσει, στέκοντας τώρα ακριβώς μέσα στο δωμάτιο, με τα χέρια της σταυρωμένα μπροστά της. Δεν κοιτούσε την Κλέρ, αλλά εμένα. Σηκώθηκα και βγήκα στο διάδρομο χωρίς να ρωτήσω κανέναν. Η Ελένα με ακολούθησε χωρίς να πει λέξη. Σταματήσαμε κοντά σε ένα παράθυρο που έβλεπε στο χώρο στάθμευσης. Ο ψυχρός αέρας της νύχτας πίεζε το τζάμι, προσφέροντας μια αίσθηση σταθερότητας που το νοσοκομείο δεν μπορούσε να μου δώσει. Το έχεις παρατηρήσει, είπα ήσυχα. Δεν έκανε πως δεν καταλάβαινε. Ναι. Πόσο καιρό, ρώτησα. Κατάπιε. Μήνες. Άφησα αυτή τη δήλωση να καθίσει πριν ρωτήσω το επόμενο ερώτημα. Αυτή τη νύχτα. Η σιαγόνα της σφίχτηκε. Αυτή τη νύχτα είναι διαφορετική. Πώς? Δεν μέτρησε, είπε η Ελένα. Απλά έριξε. Αυτή η απλή πρόταση τα αναστάτωσε όλα. Τι να μετρήσει, ρώτησα. Η Ελένα κούνησε το κεφάλι της. Ποτέ δεν είδα καθαρά το μπουκάλι. Μικρό γυαλί. Μερικές φορές στην τσάντα της, μερικές φορές στο σιρτάρι δίπλα στον νηπτήρα. Συνήθιζε να μετράει. Πάντα μετρούσα σταγόνες. Ναι. Δεν ρώτησα γιατί δεν είχε πει νωρίτερα. Ήξερα ήδη την απάντηση. Ο φόβος έχει έναν τρόπο να κάνει τους ανθρώπους σιωπηλούς αντί να είναι δραματικοί. Θυμάσαι ποιος υπογράφει τους μισθούς μου, πρόσθεσε σχεδόν απολογητικά η Ελένα. Αυτό έχει νόημα, είπα. Μια νοσοκόμα φώναξε το όνομα της Κλέρ από μέσα. Ο πατέρας μου προχώρησε αμέσως, και η Ρέιτσελ τον ακολούθησε. Η Ελένα έκανε ένα βήμα πίσω, εξαφανιζόμενη στο παρασκήνιο όπως πάντα. Έμεινα εκεί που ήμουν. Ο διάδρομος φάνηκε πιο μακρύς από όσο θα έπρεπε. Ο παλμός μου παρέμεινε σταθερός. Τα χέρια μου δεν έτρεμαν. Αυτό με ενόχλησε σχεδόν περισσότερο από τον πανικό. Το τηλέφωνο μου δαγκώθηκε. Ένα μήνυμα από τη μονάδα μου. Τακτική επιθεώρηση. Το αγνόησα και έβαλα το τηλέφωνο πίσω στην τσέπη μου. Ο γιατρός βγήκε ξανά λίγα λεπτά αργότερα, η έκφραση του πιο σοβαρή αυτή τη φορά. Δεσποινής Μπρουκς, είπε, κοιτώντας με απευθείας. Μπορώ να μιλήσω μαζί σας? Σηκωθήκαμε και κάναμε ένα βήμα στην άκρη.
Ο γιατρός κοίταξε τα αποτελέσματα των εξετάσεων και είπε με σοβαρό ύφος: Βλέπουμε κάποιες ανομαλίες στα αίματα της. Η ανησυχία του ήταν προφανής. Είναι νωρίς, αλλά υπάρχουν ενδείξεις που υποδηλώνουν πιθανή τοξική έκθεση. Ρώτησα: Ποιας μορφής? Πρέπει να κάνουμε μία πιο συγκεκριμένη εξέταση για να είμαστε σίγουροι. Κάνε τι, του απάντησα χωρίς δισταγμό. Ο μικρομετώνω, τι χρειαστεί. Μελέτησε το πρόσωπό μου και τελικά κούνησε καταφατικά το κεφάλι του. Θα το κάνουμε. Καθώς επέστρεφα προς την αίθουσα αναμονής, παρατήρησα ότι η Ραχήλ με κοιτούσε με αγωνία. Τι είπε? Ρώτησε με φωνή γεμάτη ανησυχία. Ότι δεν ξέρουν ακόμα, απάντησα, αποφεύγοντας να της πω όλη την αλήθεια. Ένα ψέμα που δεν ήταν και τόσο μακριά από την πραγματικότητα. Κοίταξα πάλι τα χέρια μου, ήρεμα, σε πλήρη έλεγχο. 5 λεπτά. Αυτό ήταν το χρονικό περιθώριο. Οτιδήποτε είχε μπει στο κρασί δρούσε γρήγορα, αδιάκριτα, χωρίς να νοιάζεται ποιος θα το καταναλώσει. Η Κλέρ μεταφέρθηκε σε χώρο παρακολούθησης. Χωρίς επισκέπτες προς το παρόν, μας ενημέρωσαν. Ο πατέρας μου αντέτεινε για λίγο, αλλά στο τέλος παράτησε την προσπάθεια. Φαινόταν πιο μικρός καθώς καθόταν ξανά, σαν η αυτοπεποίθηση που είχε κρατήσει όλη τη διάρκεια της βραδιάς να είχε πια εξαντληθεί. Η Ραχήλ καθόταν δίπλα του, το χέρι της ελαφριάς πάνω στο μπράτσο του, προσπαθώντας να τον παρηγορήσει. Η Ελένα στεκόταν κοντά στον τοίχο, με τα μάτια χαμηλωμένα, η στάση της σφιγμένη. Εγώ καθόμουν και άφηνε την κατάσταση γύρω μου να εξελίσσεται χωρίς να συμμετέχω. Η τηλεόραση μουρμούριζε κάτι αδιάφορο, τα τηλέφωνα βναν, και οι άνθρωποι ψιθύριζαν. Όταν αρχίσεις να αντιλαμβάνεσαι ότι κάτι δεν πάει καλά, ο εγκέφαλός σου σταματά να είναι ευγενικός. Φέρνει όλες τις παραμελημένες λεπτομέρειες στο φως, χωρίς να ρωτήσει. Οι πρωινές ώρες που ένιωθα άρρωστη. Οι απογευματινές στιγμές που η προσοχή μου χάνονταν μόλις αρκετά ώστε να γίνει αντιληπτό. Η Ραχήλ πάντα επέμενε να αναλαμβάνει αυτή τα ποτά μου όταν την επισκεπτόμουν. Η Ελένα που φρόντιζε να καθαρίζει πάγκους που ήταν ήδη καθαροί. Δεν ήθελα να το παραδεχτώ, αλλά αυτό δεν σήμαινε ότι δεν υπήρχε. Ο πατέρας μου κλείνε προς το μέρος μου. Έχει πολλή πίεση, είπε σιγανά. Αυτή η πίεση από τις δουλειές δεν προκαλεί σπασμούς, του απάντησα. Έκανε μια κίνηση σαν να το χτύπησε κάτι, και η Ελένα με κοίταξε, κουνώντας τον καρπό της 2 φορές. Ένα μικρό σημάδι. Χρόνος. Σηκώθηκα. Θα πάρω λίγο νερό. Η Ραχήλ κούνησε αδιάφορα το κεφάλι, ήδη επιστρέφοντας στην οθόνη του τηλεφώνου της. Στην πηγή νερού, γέμισε ένα χαρτοπότηρο και πήρα μια αργή γουλιά. Δεν είχε γεύση. Κανονικό, ασφαλές. Εκείνη τη στιγμή, η συνειδητοποίηση χτύπησε με σαφήνεια. Οτιδήποτε συνέβαινε σε μένα δεν είχε ξεκινήσει απόψε. Απόψε ήταν απλώς η πρώτη φορά που κάποιος άλλος το πλήρωσε. Δεν κάθισα ξανά μετά την πηγή νερού. Έμεινα όρθιος, αφήνοντας το κρύο από το ποτήρι να απλωθεί στα χέρια μου καθώς παρατηρούσα τη Ραχήλ από την άλλη πλευρά της αίθουσας αναμονής. Ήταν ήρεμη, υπερβολικά ήρεμη. Η φωνή της ήταν χαμηλή καθώς μιλούσε στο τηλέφωνο, κουνώντας το κεφάλι της όπως κάποιος που τσεκάρει μια λίστα. Όποιος την παρατηρούσε, θα έβλεπε μια ικανή κόρη να διαχειρίζεται μια κρίση. Εγώ έβλεπα τέλειο συγχρονισμό. Κάθε κλίση γινόταν στην κατάλληλη σειρά, κάθε αντίδραση μετρημένη. Η Ελένα πλησίασε στα αυτόματα μηχανήματα, προσποιούμενη ότι διάβαζε τις ετικέτες, σαν να μην τις είχε δει ποτέ πριν. Όταν η Ραχήλ γύρισε αλλού, η Ελένα κουνήθηκε λίγο, καταφέρνοντας να τραβήξει την προσοχή μου. Πλησίασα χωρίς να την κοιτάξω. Η Έλενα κοίταξε τη μηχανή και ήπιε όλο το ποτήρι. Η Ρέιτσελ ποτέ δεν πίνει τόσο, είπε ήσυχα. Πώς το ξέρεις, ρώτησα. Πίνει μία γουλιά. Ίσως 2. Της αρέσει να το κρατάει. Απόψε, δεν το άγγιξε καν. Αυτή η λεπτομέρεια μπήκε στη θέση της, μαζί με τις άλλες. Η Ρέιτσελ μου είχε δώσει το κρασί και είχε απομακρυνθεί, χωρίς ποτέ να το φέρει στα χείλη της. Δεν είχε ανάγκη. Η Κλέρ το τελείωσε, ρώτησα. Ναι, είπε η Έλενα. Όλο. Κούνησα το κεφάλι μου καταφατικά. Την παρακολουθούσες. Οι ώμοι της Έλενας σφίχτηκαν. Παρακολουθώ τα πάντα σε αυτό το σπίτι. Γιατί, ρώτησα, και τότε με κοίταξε. Γιατί φοβόμουν. Αυτή η απάντηση είχε περισσότερη σημασία από οτιδήποτε άλλο θα μπορούσε να πει. Σταθήκαμε εκεί, σιωπηλοί, ενώ μια νοσοκόμα περνούσε με ένα καρότσι γεμάτο προμήθειες. Το νοσοκομείο συνέχιζε να κινείται, χωρίς να επιβραδύνεται για τις προσωπικές αποκαλύψεις. Πες μου ακριβώς τι έχεις δει, είπα. Η Έλενα πήρε μια ανάσα. Άρχισε να σου δίνει περισσότερη προσοχή μετά την επίσκεψή σου την Άνοιξη. Είπε ότι φαινόσουν κουρασμένος, ότι το ναυτικό σε έφθυρε. Θυμήθηκα εκείνο το Σαββατοκύριακο,
μια γρήγορη στάση ανάμεσα σε πτήσεις. Είχα κοιμηθεί άσχημα και ξύπνησα με ναυτία. Αυτό το αποδόθηκα στο jet lag. Η Ρέιτσελ είχε επιμείνει να φτιάξει πρωινό. Καφές ήδη χυμένος, με κρέμα όπως μου άρεσε. «Είδες να βάζει κάτι στα ποτά μου?» ρώτησα. Η Έλενα δίστασε. «Όχι στην αρχή. Αλλά αργότερα, ναι». Ο παλμός μου αυξήθηκε, αλλά η φωνή μου παρέμεινε ήρεμη. «Τι χρησιμοποίησε?» ρώτησα. «Μια μικρή φιάλη», είπε η Έλενα. «Γυάλινη. Διαφανές υγρό. Χωρίς ετικέτα. Μερικές φορές την κρατούσε στην τσάντα της. Μερικές φορές το σιρτάρι δίπλα από τον νεροχύτη». «Πόσες σταγόνες?» ρώτησα. «Στην αρχή 1, είπε. Μετά 2, αργότερα 3. Μετρούσε κάθε φορά. Και απόψε δεν μέτρησε», είπε ξανά η Έλενα. Έριξε. Αυτή η διάκριση είχε σημασία. Το μέτρημα σήμαινε έλεγχο. Το ρίξιμο σήμαινε επίγουσα κατάσταση. «Γιατί δεν είπες τίποτα νωρίτερα?» ρώτησα. Η γνάθος της Έλενας σφίχτηκε. «Γιατί δεν ήμουν σίγουρη και γιατί μου υπενθύμησε ποιος υπογράφει τους μισθούς μου. Ο φόβος δεν κάνει τους ανθρώπους αδέξιους. Τους κάνει ακριβείς». Η Έλενα είχε μείνει σιωπηλή, όχι επειδή δεν την ένοιαζε, αλλά επειδή την ένοιαζε πολύ. Μια νοσοκόμα μπήκε στην αίθουσα αναμονής και φώναξε το όνομα του πατέρα μου. Σηκώθηκε αμέσως, η Ρέιτσελ ήδη σηκωνόταν δίπλα του. Η Έλενα έκανε ένα βήμα πίσω, εξαφανιζόμενη πίσω από το συνήθι ρόλο της. Δεν τους ακολούθησα. Αντίθετα, έβγαλα το τηλέφωνό μου από την τσέπη και κύλησα παλιές μηνύματα, ψάχνοντας μοτίβα που είχα παραβλέψει. Μηνύματα από τη Ρέιτσελ που ρωτούσαν για την υγεία μου, υπενθυμίσεις να παίρνω βιταμίνες, αστεία για το ότι δούλευα πολύ. Τα διάβαζα διαφορετικά τώρα. Λίγα λεπτά αργότερα, ο γιατρός επέστρεψε, αυτή τη φορά συνοδευόμενος από έναν άλλο ιατρό. Μίλησαν ήσυχα με τον πατέρα μου και τη Ρέιτσελ, με τα κεφάλια τους κεκλειμένα. Η στάση της Ρέιτσελ άλλαξε ελαφρώς, οι ώμοι της σφίχτηκαν. Όταν τελείωσαν, ο πατέρας ήρθε προς το μέρος μου. «Επεκτείνουν τις εξετάσεις», είπε. «Μόνο για να είμαστε σίγουροι». «Καλά», απάντησα. Η Ρέιτσελ χαμογέλασε, με ανακούφιση προσεκτικά τοποθετημένη. «Βλέπεις?» «Πιθανώς δεν είναι τίποτα σοβαρό». Δεν απάντησα. Ο δεύτερος γιατρός παρέμεινε κοντά. «Κυρία Μπρουκς», είπε. «Θα θέλαμε να σας κάνουμε μερικές ερωτήσεις». Απομακρυνθήκαμε ξανά. Η ατμόσφαιρα στο ιατρείο είχε βαρύνει και η αγωνία ήταν διάχυτη. Ο γιατρός κοίταξε προσεκτικά τη Ρέιτσελ και με ρώτησε αν είχα παρατηρήσει πρόσφατα κάποια συμπτώματα. «Λίγο ζάλι, ναυτία, δυσκολία στη συγκέντρωση», απάντησα. «Ναι, το νιώθω από καιρό», πρόσθεσα, καθώς η Ρέιτσελ σήκωσε το κεφάλι της με ανησυχία. «Γιατί δεν το είπες νωρίτερα?» «Το είπα», αντέτεινα. «Πήγα στο γιατρό». Ο γιατρός κούνησε το κεφάλι του και συνέχισε, ρωτώντας αν κάποιος άλλος είχε παρατηρήσει τα συμπτώματα. Κοίταξε την Ελένα και αμέσως γύρισα πίσω στο γιατρό. «Κάποιος το παρατήρησε», είπα, και η Ρέιτσελ γέλασε ελαφρά, κουνώντας το χέρι της. Ανησυχεί υπερβολικά. Όμως ο γιατρός δεν γελούσε. Έκανε σημειώσεις στο τάμπλετ του. «Θα προσθέσουμε βαρέα μέταλλα στη διάγνωση, απλώς για να αποκλείσουμε κάποιες πιθανότητες», είπε. Το χαμόγελο της Ρέιτσελ έγινε πιο σφιχτό. Όταν απομακρύνθηκε, γύρισε προς εμένα. «Δραματοποιείς?» «Μήπως έτσι?» ρώτησα. Ο πατέρας μου μας κοίταξε, μπερδεμένος και κουρασμένος. «Μπορούμε να μην το κάνουμε αυτό εδώ?» «Δεν κάνουμε τίποτα», είπε γρήγορα η Ρέιτσελ. «Η Νάταλη απλώς είναι αγχωμένη». Μελέτησα το πρόσωπό της, τις γνώριμες γωνίες και τις εκφράσεις που ήξερα από πάντα. Φαινόταν ακριβώς σαν κάποια που νόμιζε ότι είχε ακόμα τον έλεγχο. Έκανα ένα βήμα προς την Ελένα. «Αν κάποιος σου κάνει ερωτήσεις», είπα ήσυχα, «πες την αλήθεια». Τα μάτια της άνοιξαν διάπλατα. «Θα το ξέρει, το ξέρω», είπα. «Αυτό είναι εντάξει». Ο χώρος του ιατρείου φαινόταν πιο μικρός τώρα, σαν η τύχη να είχα μετακινηθεί προς τα μέσα. Κάθε ήχος φαινόταν πιο έντονος, κάθε κίνηση πιο προσεγμένη. Η Κλέρ μεταφέρθηκε σε ιδιωτικό δωμάτιο. Ήταν ξύπνια αλλά αποπροσανατολισμένη, οι λέξεις της αργές και άνισες. Όταν πλησίασα αρκετά για να με δει καθαρά, το μέτωπό της ζαρώθηκε. «Νιώθω ότι τα έκανα θάλασσα», είπε. «Δεν το έκανες», της απάντησα. «Απλώς μας έδειξες κάτι». Αυτή ανοιγόκλεισε τα μάτια της, μπερδεμένη, και άρχισε να ξαναχάνεται στον ύπνο. Η Ρέιτσελ έμεινε κοντά στην πόρτα, με τα χέρια σταυρωμένα, παρακολουθώντας, όχι ανήσυχη,
υπολογίζοντας. Η Ελένα βρισκόταν κοντά στο πόδι του κρεβατιού, με τα χέρια της σταυρωμένα, τα μάτια της να μην φεύγουν από το πρόσωπο της Κλέρ. Δεν ζητούσε συγχώρεση. Ήθελε επιβεβαίωση ότι είχε κάνει το σωστό. Έξω από το δωμάτιο, το τηλέφωνό μου δόνησε ξανά. Αυτή τη φορά ήταν ο διοικητής της μονάδας μου. «Όλα καλά?» ρώτησε. «Οικογενειακή κατάσταση?» είπα. «Μπορεί να χρειαστώ μια μέρα». Έκανε μια παύση. «Ακούγεσαι συγκεντρωμένη». «Είμαι», απάντησα. «Κάλεσε με αν χρειαστείς κάτι», είπε. «Και μην κάνεις τίποτα ανόητο». «Δεν θα κάνω», απάντησα, και αυτό ήταν κατά βάση αλήθεια. Όταν το κλείσαμε, δεν ένιωθα πανικό ή θυμό. Ένιωθα καθαρότητα. Αυτή η αίσθηση που προκύπτει όταν οι παράγοντες ευθυγραμμίζονται και η εικόνα σταματά να είναι θολή. Ο μικρομετώνω, τι και αν έκανε η Ρέιτσελ, δεν ήταν κάτι καινούριο. Απόψε δεν ήταν λάθος. Ήταν μια παρέκκληση. Είχε βιαστεί. Είχε χυθεί αντί να μετρήσει. Και κάποιος άλλος είχε πληρώσει γι' αυτό. Κοίταξα την αδερφή μου μια τελευταία φορά, που στεκόταν εκεί στο διάδρομο του νοσοκομείου, απόλυτα ήρεμη. Νόμιζε ότι διαχειριζόταν μια κρίση. Αυτό που δεν συνειδητοποιούσε ήταν ότι η κατάσταση είχε ήδη ξεφύγει από τον έλεγχό της. Έμεινα όρθια όταν η νοσοκόμα έκλεισε την κουρτίνα μέχρι τη μέση, αφήνοντας αρκετό χώρο για να εισχωρήσουν οι ήχοι του διαδρόμου. Τα μάτια της Κλέρ ήταν ανοιχτά τώρα, απροσδιόριστα, αλλά αρκετά alert για να παρακολουθήσουν τις κινήσεις. Ένας καρδιογράφος χτύπαγε σταθερά δίπλα της, και το δωμάτιο μύριζε απολυμαντικό και κάτι ελαφρώς μεταλλικό που δεν έπρεπε να είναι εκεί. Ο γιατρός μπήκε στο δωμάτιο κρατώντας ένα τάμπλετ κάτω από το χέρι του. Η στάση του ήταν ήρεμη, χωρίς καμία αίσθηση βιασύνης. Αυτή η έλλειψη άμεσης δράσης με ανησύχησε περισσότερο από μια επίγουσα κατάσταση. «Ακόμα περιμένουμε μερικά αποτελέσματα», είπε, ρίχνοντας μια ματιά ανάμεσα στην Κλέρ και την οθόνη. «Αλλά κάποιοι από τους πρώτους δείκτες είναι ασυνήθιστοι». «Ασυνήθιστοι πώς?» ρώτησα με ανησυχία. Ο γιατρός διάλεξε τις λέξεις του προσεκτικά. «Δεν ευθυγραμμίζονται με αφυδάτωση ή άγχος, και δεν μοιάζουν με μια τυπική διαταραχή σπασμών». Η Ρέιτσελ μετακίνησε το βάρος της κοντά στην πόρτα. «Λοιπόν, τι λέτε?» «Λέω ότι επεκτείνουμε την τοξικολογική εξέταση», απάντησε. «Αυτό μοιάζει περισσότερο με έκθεση παρά με εσωτερικό γεγονός». Ο πατέρας μου έδειξε ανήσυχος. «Έκθεση σε τι?» «Αυτό προσπαθούμε να προσδιορίσουμε», είπε ο γιατρός. «Μέταλλα, ορισμένες ενώσεις. Θα μάθουμε περισσότερα μόλις επιστρέψει το πάνελ». Η Ρέιτσελ γέλασε ελαφρά, ο ήχος της ακούστηκε κοφτερός μέσα στο μικρό δωμάτιο. «Αυτό είναι γελίο». «Σοβαρά τώρα, προτείνετε ότι κάποιος τη δηλητηρίασε?» Ο γιατρός δεν αντέτεινε. «Προτείνω να αποκλείσουμε όλες τις πιθανότητες». Έφυγε χωρίς να περιμένει άδεια. Η Κλέρ κούνησε τα δάχτυλά της, τρέμοντας κάτω από την κουβέρτα. «Γιατί η γεύση στο στόμα μου μοιάζει με 10 cents?» ρώτησε. Κανείς δεν απάντησε αμέσως. Η νοσοκόμα ρύθμισε το IV και χαμογέλασε καθησυχαστικά. «Αυτό μπορεί να συμβεί μετά από ένα επεισόδιο. Προσπάθησε να χαλαρώσεις». Η Κλέρ κούνησε το κεφάλι της αδύναμα και μετά με κοίταξε. «Με ντρόπιασες?» «Όχι», είπα. «Απλώς ήρθες σε λάθος στιγμή». Αυτή φάνηκε να μην καταλαβαίνει και ξαναέκλεισε τα μάτια της. Έξω από το δωμάτιο, η Ρέιτσελ σταύρωσε τα χέρια της. «Αυτό ξεφεύγει», είπε. «Πρέπει να επιβραδύνουμε τα πράγματα». «Να επιβραδύνουμε τι?» ρώτησα. «Όλα. Τα τεστ, τις υποθέσεις. Ο κόσμος μιλάει». Την κοίταξα. Ο κόσμος επίσης καταραίει. Ο πατέρας μου τρίψα με το πρόσωπό του. «Μπορούμε να το πάρουμε έξω?» Βγήκαμε σε ένα άδειο δωμάτιο συμβουλών λίγο πιο κάτω. Η Ρέιτσελ έκλεισε την πόρτα πίσω μας με προσοχή. «Αυτό δεν έχει νόημα», είπε, περπατώντας πάνω κάτω. Η Κλέρ τρώει ελάχιστα. Πτήσει όλη μέρα. Ο καθένας θα μπορούσε να είχε μια αντίδραση. «Εσύ δεν είχες», είπα. Σταμάτησε. «Τι?» «Δεν ήπιες», επανέλαβα. «Ούτε μια φορά». Με κοίταξε σαν να την κατηγορούσα για κάτι παράλογο. «Άρα, μου έδωσε το ποτήρι», είπα και βήμα πίσω. «Αυτό είναι τίποτα». «Είναι κάτι», απάντησα. «Διότι η Έλενα είπε, ποτέ δεν πίνεις αυτό που σερβίρεις». Η Ρέιτσελ γέλασε. «Η Έλενα είναι δραματική. Η Έλενα δεν μιλά». «Αυτό είναι το θέμα», είπα. Ο πατέρας μου κοίταξε ανάμεσά μας, ανήσυχος. «Ναταλή, τι υπονοείς?» «Υπονοώ ότι η Κλέρ ήπιε κάτι που δεν προοριζόταν για αυτήν ή είπα». Η σιωπή τεντώθηκε.
Η Ρέιτσελ τη διέκοψε με ένα κοφτό γέλιο. Πραγματικά θα το κάνεις αυτό? Θα κατηγορήσεις την αδερφή σου γιατί μια υπηρέτρια σου ψιθύρισε κάτι? Δεν ανέβασα τη φωνή μου. Θα προσέξω. Η πόρτα άνοιξε πριν προλάβει να απαντήσει. Ο γιατρός επέστρεψε αυτή τη φορά με πιο σοβαρή έκφραση. Έχουμε προκαταρκτικά αποτελέσματα, είπε. Τίποτα οριστικό ακόμα, αλλά υπάρχουν αυξημένοι δείκτες που υποδηλώνουν έκθεση σε τοξική ουσία. Το πρόσωπο του πατέρα μου άδειασε από χρώμα. Τοξική? Ναι, είπε ο γιατρός. Πιθανώς έκθεση σε χαμηλές δόσεις, ίσως και σωρευτική. Η Ρέιτσελ προχώρησε μπροστά, το πρόσωπό της γεμάτο ανησυχία. Αυτό είναι τρελό, είπε, και ο γιατρός αντάμωσε το βλέμμα της. Αυτό που είναι τρελό είναι να το αγνοήσεις, της απάντησε. Στη συνέχεια, γύρισε προς εμένα. Μίλησες νωρίτερα για συμπτώματα, σωστά? Κούραση, ζαλάδες, ρώτησε. Ναι, απάντησα. Πόσο καιρό? Συνέχισε. Μήνες, είπε η Ρέιτσελ, κουνώντας το κεφάλι της. Είσαι υπερβολικά φορτισμένη, συμπλήρωσε. Ο γιατρός έγραψε κάτι στο τάμπλετ του. Θα χρειαστεί να εξετάσουμε και εσένα, είπε, και η Ρέιτσελ πάγωσε. Ναι, είπε εκείνος. Αν υπάρχει κάποιο μοτίβο, χρειαζόμαστε μια σύγκριση. Ο πατέρας μου κούνησε το κεφάλι του αργά. Κάνε το. Η Ρέιτσελ άνοιξε το στόμα της, αλλά το έκλεισε ξανά. Μια νοσοκόμα ήρθε να πάρει αίμα. Χωρίς να πω τίποτα, rolled up my sleeve. Η τρύπα από τη βελόνα ήταν γνωστή. Παρακολουθούσα το φιαλίδιο να γεμίζει, σκοτεινό και σταθερό. Έχεις άλλες ασυνήθιστες συμπτώματα? Ρώτησε η νοσοκόμα. Ομίχλη στον εγκέφαλο, είπα. Περιστασιακή ναυτία, είπε, σημειώνοντας. Η Ρέιτσελ παρακολουθούσε όλη τη διαδικασία, με σφιγμένα σαγόνια και κοφτερά μάτια. Δεν ανησυχούσε για την υγεία μου. Υπολόγιζε χρονοδιαγράμματα. Όταν η νοσοκόμα έφυγε, η Ρέιτσελ γύρισε προς εμένα. Το απολαμβάνεις αυτό? Ρώτησε. Όχι, απάντησα. Απλά επιβιώνω. Έγειρε πιο κοντά. Νομίζεις ότι αυτό σε κάνει πιο έξυπνο από εμένα? Νομίζω ότι με κάνει προσεκτική, απάντησα. Ο γιατρός cleared his throat. Μεταφέρουμε την Κλέρ για παρακολούθηση όλη τη νύχτα. Δεν επιτρέπονται επισκέψεις προς το παρόν. Η Ρέιτσελ ανεσide loudly. Επιτέλους, κάποια λογική. Εκείνος την κοίταξε. Δεν είναι θέμα ευκολίας. Μετά την αναχώρησή του, ο πατέρας μου κατέρευσε σε μια καρέκλα. Δεν καταλαβαίνω πώς μπορεί να συμβεί αυτό. Δεν συνέβη, είπα. Εκτελέστηκε. Αυτός ανατρίχιασε. Είναι σοβαρό αυτό που λες? Σοβαρό είναι και η τοξική έκθεση, απάντησα. Η Ρέιτσελ γύρισε, βγάζοντας το τηλέφωνό της. Θα καλέσω τον δικηγόρο για ομικρομετόνο, τη ζήτησε ο πατέρας μου. Για όλα όσα είχε πει ήδη, ξεκίνησε να πληκτρολογεί. Η Ελένα βρισκόταν λίγα βήματα μακριά, σιωπηλή και ακίνητη. Όταν η Ρέιτσελ κινήθηκε στο διάδρομο, η Ελένα ήρθε πιο κοντά μου. Δεν άγγιξε ποτέ το γυαλί, είπε ήσυχα. Ούτε μία φορά. Το ήξερα ότι δεν το κάνει ποτέ, πρόσθεσε η Ελένα. Πόσο καιρό το σχέδιαζε? Ρώτησα. Η Ελένα κατάπιε. Αρκετά για να είναι σίγουρη. Η απάντηση έπεσε βαριά στο στήθος μου. Το τηλέφωνο μου δόνησε με ένα ασφαλές μήνυμα από τον Μπας. Το κοίταξα, αλλά το ξαναέβαλα στην τσέπη μου. Υπήρχαν διαδικασίες για καταστάσεις σαν αυτή. Κανάλια αναφοράς, τεκμηρίωση. Είχα αποφύγει να τα χρησιμοποιήσω για προσωπικά ζητήματα σε όλη μου την καριέρα. Η αποφυγή δεν ίσχυε με την ασφάλεια. Προχώρησα ξανά προς το δωμάτιο της Κλέρ πριν τη μεταφορά της. Ήταν μισοκοιμισμένη, η αναπνοή της ήρεμη. Θα είσαι καλά, είπα σιγανά. Δεν απάντησε, αλλά τα δάχτυλά της φύξαν ελαφρά γύρω από την κουβέρτα. Έξω, η φωνή της Ρέιτσελ ηχούσε απαλά στο διάδρομο, ελεγχόμενη και αυτοπεποίθηση, καθώς μιλούσε σε κάποιον από την άλλη πλευρά της γραμμής. Έμεινα εκεί να ακούω και πήρα μια απόφαση. Είχα περιστραφεί από τη στιγμή που το γυαλί ράγισε στο πάτωμα. Οτιδήποτε είχε θέσει σε κίνηση η Ρέιτσελ δεν σταμάτησε με την κατάρρευση της Κλέρ, και δεν θα αντιμετωπιζόταν ήσυχα απλά επειδή το ήθελε. Δεν την ακολούθησα στο διάδρομο, ούτε περίμενα τον πατέρα μου να ολοκληρώσει μια ακόμη σειρά ανήσυχων τηλεφωνημάτων. Βγήκα κατευθείαν από το νοσοκομείο και βρέθηκα στην παγωμένη νύχτα, επιτρέποντας την απόφαση που είχα πάρει να ησυχάσει στο στήθος μου, σαν κάτι σταθερό και όχι συναισθηματικό. Η Έλενα με ακολούθησε χωρίς να τη ζητήσω. Δεν μιλήσαμε, υπήρχε μια παράξενη σιωπή, σαν να μην χρειαζόταν να εξηγήσουμε τίποτα. Αυτή έδινε οδηγίες αυτόματα,
όπως κάνουν οι άνθρωποι όταν έχουν ήδη επαναλάβει τι θα συμβεί στη συνέχεια. Το σπίτι φαινόταν ακριβώς το ίδιο. Όταν στρίψαμε στην είσοδο, τα φώτα αναμένα και οι κουρτίνες κλειστές, υπήρχε μια ηρεμία που υπονοούσε ότι κανείς δεν παρακολουθούσε. Η Έλενα ξεκλείδωσε την πόρτα και μετά σταμάτησε, το χέρι της να μένει ακίνητο πάνω στο πόμολο. Ίσως να το παρατηρήσει, σκέφτηκα. Ελπίζω να το παρατηρήσει. Μέσα, ο αέρας ήταν γεμάτος από μια ελαφριά μυρωδιά κρασιού και καθαριστικών. Κάποιος είχε προσπαθήσει να σβήσει τη βραδιά. Άδεια ποτήρια ήταν τοποθετημένα στο πλυντήριο πιάτων, τακτοποιημένα. Οι επιφάνειες είχαν σκουπιστεί με υπερβολική προσοχή. Η Ρέιτσελ αγαπούσε την τάξη. Ήθελε τα πάντα να δείχνουν ολοκληρωμένα. Δεν αγγίζουμε τίποτα που δεν χρειάζεται, είπα. Πρώτα το καταγράφουμε. Η Έλενα γνέφει και βγάζει από κάτω από τον νεροχύτη ένα ζευγάρι γαντιών, τα φοράει με μια κίνηση που έδειχνε πείρα. Είχε κάνει τέτοια ήσυχη δουλειά πριν, αλλά όχι έτσι. Ξεκινήσαμε από την κουζίνα, όχι επειδή φαινόταν δραματική, αλλά επειδή εκεί ζουν οι ρουτίνες. Τα μοτίβα γίνονται τεμπέλικα εκεί όπου οι άνθρωποι νομίζουν ότι κανείς δεν παρακολουθεί. Η Έλενα κινήθηκε με σκοπό, ανοίγοντας συρτάρια και ντουλάπια που είχε καθαρίσει χιλιάδες φορές πριν. Δεν έψαχνε τυχαία. Πήγε κατευθείαν στα μέρη που η Ρέιτσελ πίστευε ότι είναι αόρατα. Ξεκίνησε να φέρνει πράγματα από το γραφείο, είπε η Έλενα. Βιταμίνες, συμπληρώματα, έλεγε ότι βοηθούσαν στη συγκέντρωση. Κοίταξα τον πάγκο, μπουκάλια τακτοποιημένα, με τις ετικέτες τραμμένες προς τα εμπρός. Πολύ τακτοποιημένα. Πήρα ένα στα χέρια μου, διαβάζοντας τα συστατικά. Τίποτα ανησυχητικό στην επιφάνεια. Έχεις δοκιμάσει τίποτα, ρώτησα. Όχι, είπε η Έλενα. Δεν πίνω αυτό που ετοιμάζω εκτός αν μου το ζητήσουν. Είναι κανόνας, και καλός κανόνας, όπως αποδείχθηκε. Γονάτισε και άνοιξε το συρτάρι δίπλα στο νεροχύτη. Όλα μέσα ήταν οργανωμένα, οι φασμάτινες πετσέτες τυβαγμένες, μαχαιροπύρουν ευθυγραμμισμένα. Έφτασε πίσω από τις πετσέτες και πάγωσε. Αυτό είναι, είπε. Πίσω από το συρτάρι, ένα μικρό γυάλινο φιαλίδιο ήταν κρυμμένο. Διαυγές υγρό. Χωρίς ετικέτα. Χωρίς μυρωδιά. Δεν το άγγιξα με γυμνά χέρια. Πήρα πρώτα φωτογραφίες. Το συρτάρι, το φιαλίδιο στη θέση του, οι πετσέτες που το κάλυπταν. Μετά το σφράγισα σε μια πλαστική σακούλα. Πόσο συχνά το χρησιμοποιούσε, ρώτησα. Στην αρχή, μόνο όταν ερχόσουν, είπε η Έλενα. Μετά, πιο συχνά. Πόσες σταγόνες? Ένα στην αρχή, μετά 2, μερικές φορές 3. Και απόψε, δεν μέτρησε. Η Έλενα είπε ξανά, έριξε. Μετακινήσαμε προς την αποθήκη μετά. Η Έλενα έφτασε πίσω από μια στίβα καθαριστικών και τράβηξε έξω ένα μικρό σημειωματάριο, θαρμένο και μαλακό στις άκρες. Δεν έγραφα τα πάντα στην αρχή, είπε. Μόνο ημερομηνίες. Μου το παρέδωσε. Η γραφή ήταν τακτική. Προσεκτική, χωρίς συναισθηματισμούς, μόνο γεγονότα. Ημερομηνίες που είχα επισκεφθεί, ημέρες που αισθανόμουν άρρωστος. Σημειώσεις όπως καφές προετοιμασμένος από τη Ρέιτσελ και την Αταλία, ζαλάδα μέχρι το μεσημέρι. Η χρονολογική σειρά τέριαζε πολύ καλά για να είναι συμπτωματική. Το κράτησες αυτό, είπα. Δεν ήξερα τι άλλο να κάνω, είπε η Έλενα με μια ελαφριά δόση απελπισίας. Συνεχώς σκεφτόμουν ότι θα σταματήσει. Όμως δεν σταμάτησε. Όχι, συμφώνησε η Έλενα. Προχωρήσαμε μέσα από το υπόλοιπο σπίτι χωρίς να βιαζόμαστε. Στο σαλόνι, στο γραφείο, στον πάγκο της Ρέιτσελ, γεμάτο οικονομικά έγγραφα και φακέλους με γραφές καλοσχεδιασμένες. Δουλεύει συχνά μέχρι αργά, είπε η Έλενα. Έλεγε ότι προστάτευε την εταιρεία. Άνοιξα την οθόνη του υπολογιστή. Προστατευμένη με κωδικό, φυσικά. Μήπως μίλησε ποτέ για μένα, ρώτησα. Η Έλενα δίστασε. Είπε ότι ήσουν πρόβλημα. Αυτό δεν με εξέπληξε. Είπε ότι γύριζες πίσω πολύ συχνά. Ό,τι έκανες τον πατέρα σου να αμφιβάλλει. Ότι αν έμενες μακριά, όλα θα ήταν πιο εύκολα. Εγώ απλώς κούνησα το κεφάλι μου. Αυτό εξηγούσε περισσότερα από όσα πιθανό να συνειδητοποιούσε. Και εσύ, ρώτησα. Είπε ότι κάνω πάρα πολλές ερωτήσεις. Η Έλενα συνέχισε. Είπε ότι οι άνθρωποι σαν εσένα πρέπει να ξέρουν τη θέση τους. Οι λέξεις «άνθρωποι σαν εσένα» εωρήθηκαν στον αέρα, οικίες αλλά και άσχημες. Τότε ακούσαμε ένα αυτοκίνητο να εισέρχεται στην αυλή. Η Έλενα σφίχτηκε. Σήκωσα το χέρι μου και μετακινήθηκα ήσυχα προς την πόρτα. 2 άντρες στέκονταν έξω, ντυμένοι απλά, με ήρεμες τάσεις. Επαγγελματίες. Άνοιξα την πόρτα πριν αυτοί χτυπήσουν. Κυρία Μπρούξ,
είπε ο ένας. Θα θέλαμε να σας κάνουμε μερικές ερωτήσεις. Ελάτε μέσα, απάντησα. Σάρωσαν το δωμάτιο χωρίς να το κάνουν προφανές. Ένας από αυτούς πρόσεξε αμέσως την τσάντα με το φιαλίδιο. Η Έλενα κάθισε στο τραπέζι και έβαλε το σημειωματάριο μπροστά της πριν καν ρωτήσουν. Αυτό μου έλεγε τα πάντα για την αποφασιστικότητά της. Κρατούσα σημειώσεις, είπε. Μπορώ να σας δείξω. Οι αστυνομικοί αντάλλαξαν μια ματιά. Ο ένας πήρε το φιαλίδιο προσεκτικά και το σφράγισε. Ο άλλος φωτογράφησε το σιρτάρι όπου το είχαμε βρει. Αυτό βοηθά, είπε. Το ξέρω, απάντησε η Έλενα. Ρώτησαν για τις ρουτίνες και την πρόσβαση. Ποιος ήταν σπίτι και πότε. Απάντησα όπου μπορούσα. Η Έλενα συμπλήρωσε τα υπόλοιπα. Δεν υπερέβαλε. Δεν πανικοβλήθηκε. Κράτησε την προσήλωσή της σε όσα είχε δει. Όταν τελείωσαν, ένας από τους αστυνομικούς με κοίταξε. Θα μείνουμε σε επαφή. Θα είμαι διαθέσιμη, είπα. Αφού έφυγαν, το σπίτι φάνηκε λιγότερο βαρύ. Όχι ασφαλές, απλώς εκτεθειμένο. Η Έλενα βυθίστηκε σε μια καρέκλα. Νόμιζα ότι θα με συλλάβουν. Δεν θα το κάνουν, είπα. Κατέγραψες. Προειδοποίησες. Δεν ωφελήθηκες. Εκείνη κούνησε αργά το κεφάλι της, αναστενάζοντας. Δεν ξέρω τι θα γίνει τώρα, είπε. Ούτε κι εγώ, απάντησα. Αλλά δεν θα είσαι μόνη. Με κοίταξε, πραγματικά με κοίταξε, και κάτι στο βλέμμα της μαλάκωσε. Ήξερα ότι θα με πιστέψεις. Η πίστη δεν είχε υπήρξει το δύσκολο κομμάτι. Η δράση ήταν αυτή που απαιτούσε τόλμη. Έριξα μια τελευταία ματιά στο διάδρομο και μετά στην κουζίνα, όπου ένα ποτήρι κρασί κάποτε φάνταζε αθώο. Η Ρέιτσελ δεν πανικοβλήθηκε όταν η Κλέρ κατέρευσε. Είχε αντιδράσει με ένστικτο, σίγουρη ότι η κατάσταση ήταν ακόμα διαχειρίσιμη. Είχε κάνει λάθος. Έβγαλα μια τελευταία φωτογραφία από τον πάγκο και έβαλα το τηλέφωνό μου στην τσέπη, οργανώνοντας ήδη τα γεγονότα στο μυαλό μου όπως είχα εκπαιδευτεί να κάνω υποπίεση. Ο μικρομετώνω, τι κι αν ήταν αυτό, δεν ήταν ατύχημα και σίγουρα δεν ήταν παρορμητικό. Ήταν σχέδιο. Άφησα τον φάκελο πάνω στο τραπέζι της τραπεζαρίας και δεν κάθισα αμέσως, επιτρέποντας το βάρος του να μιλήσει πρώτο. Η Ελένα με παρακολουθούσε από το κατόφλι της κουζίνας, τα χέρια της τυλιγμένα γύρω από μια κούπα που δεν είχε αγγίξει. Το σπίτι ήταν ήσυχο, όπως μόνο γίνεται μετά τα μεσάνυχτα, όταν όλα όσα έχουν καθαριστεί αρχίζουν να νιώθουν εκτεθειμένα ξανά. Αυτά είναι αντίγραφα, είπα, ανοίγοντας τον φάκελο. Εκείνη δεν προσπάθησε καν να τα κρύψει. Τα είχα πάρει από το σιρτάρι του Ρέιτσελ πριν φτάσουν οι αστυνομικοί. Όχι τα προφανή αρχεία στην κορυφή, αλλά τα κρυμμένα από κάτω, εκτυπωμένα συμβόλαια, προσχέδια συμφωνιών, χειρόγραφες σημειώσεις στα περιθώρια. Η Ρέιτσελ εμπιστευόταν περισσότερο το χαρτί παρά τους διακομιστές. Της άρεσαν τα πράγματα που μπορούσε να ελέγξει. Η Ελένα πλησίασε. Τι είναι αυτά, ρώτησε. Συμφωνίες και εναλλακτικές, απάντησα, ρίχνοντας μια ματιά στην πρώτη σελίδα, τα μάτια μου να κατευθύνονται κατευθείαν στις ενότητες που είχαν σημασία. Χρόνια εργασία στην υποστήριξη λογιστικών είχαν με εκπαιδεύσει να αναζητώ σημεία αποτυχίας. Τους τόπους όπου ένα σύστημα υποθέτει ότι κάποιος θα είναι απόντας. Αυτό, είπα, χτυπώντας μια παράγραφο. Ρήτρα αλλαγής ελέγχου. Η Ελένα ζαρώθηκε. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αν πάθει κάτι σε μένα, είπα, αυτή θα πάρει τα πάντα. Η αναπνοή της κόλλησε. Τα πάντα. Τις μετοχές ψήφου, απάντησα. Την τελική εξουσία έγκρισης, τη δύναμη να υπογράφει χωρίς καθυστέρηση. Έφυγα για το επόμενο έγγραφο. Μία άλλη συμφωνία. Η ίδια γλώσσα, λίγο προσαρμοσμένη. Η ίδια υπόθεση ενσωματωμένη. Η Ρέιτσελ δεν αυτοσχεδίαζε. Ετοίμαζε τα πάντα. Είπε στον πατέρα σου ότι δεν σε νοιάζει η εταιρεία, είπε ήσυχα η Ελένα. Ότι ο ναυτικός την είχε αντικαταστήσει. Χαμογέλασα μια φορά χωρίς χιούμορ. Είπε ότι ήμουν αναξιόπιστος. Ότι ήσουν άρρωστος, πρόσθεσε η Ελένα. Εκεί ήταν. Οι λέξεις κάθισαν ανάμεσά μας, ξαφνικά συγκεκριμένες αντί για αφηρημένες. Χρειαζόταν να είμαι εκτός δρόμου. Όχι νεκρός. Όχι στην αρχή, απλώς μειωμένος, είπα. Η Ελένα κατάπιε. Έτσι ώστε οι άνθρωποι να σταματήσουν να σε ακούνε. Έτσι ώστε να σταματήσω να εμφανίζομαι, είπα. Έτσι ώστε οι γιατροί να αρχίσουν να καταγράφουν πράγματα. Κούραση, θολούρα, σχετισμένη με το άγχος αναπηρία. Έβγαλα άλλο ένα έγγραφο από τον φάκελο. Αυτό είχε τις σημειώσεις της Ρέιτσελ παντού, σημειώσεις για χρονοδιαγράμματα, για προγράμματα ταξιδιών,
για το πότε θα χρειαζόταν η παρουσία μου για υπογραφές. Εκείνη χρονόταν τις επισκέψεις μου, είπα. Γνώριζε πότε θα είμαι σπίτι. Γνώριζε πότε είχε σημασία. Η Ελένα έγνεψε αργά. Μια φορά με ρώτησε για το πρόγραμμά σου. «Τι το έδωσες?» «Ναι», είπε η Ελένα. «Νόμιζα ότι ήθελε να προγραμματίσει δείπνα». Δεν την κατηγορώ. Η Ρέιτσελ ήταν πάντα καλή στο να πλαισιώνει τον έλεγχο ως φροντίδα. Άρχισε να στηρίζομαι στο τραπέζι και άφησε την εικόνα να ολοκληρωθεί. Τα αργά συμπτώματα, η προσεκτική δοσολογία, τα συμβόλαια που περίμεναν στο παρασκήνιο. Δεν ήταν θέμα να με βλάψει. Ήταν θέμα να με αντικαταστήσει. Το τηλέφωνο μου δόνησε. Ένα ασφαλές μήνυμα από τη βάση. Απομακρύνθηκα από το τραπέζι για να το διαβάσω. Προκαταρκτική ομιλία θετική. Υποψία έκθεσης σε βαρέα μέταλλα. Αναμονή πλήρους αναφοράς. Έκλεισα τα μάτια μου για μια στιγμή, όχι σε ανακούφιση, αλλά σε επιβεβαίωση. Όταν επέστρεψα, η Ελένα ήταν ακόμα ακριβώς εκεί που την είχα αφήσει. «Το βρήκαν», είπα. Η Έλενα ανέπνευσε βαθιά και με τρέμουλο. «Ήταν αλήθεια». «Ήταν πάντα αλήθεια», της είπα. «Τώρα απλά έχουμε αποδείξεις». Διστακτικά, με ρώτησε, τι θα γίνει με την εταιρεία. «Αυτό εξαρτάται», της απάντησα. «Από το πόσο βαθιά είναι τα πράγματα». Τελικά κάθισα και έβγαλα τον φορητό υπολογιστή από την τσάντα μου. Δεν τον είχα φέρει για δουλειά, αλλά οι συνήθειες είναι δύσκολο να σπάσουν. Συνδέθηκα στο κοινό χρηματοοικονομικό πόρταλ της εταιρείας, χρησιμοποιώντας διαπιστευτήρια που ο πατέρας μου είχε επιμείνει να κρατήσω. Οι συναλλαγές φορτώνονταν αργά, στη συνέχεια εμφανίζονταν μοτίβα μεταφορών μεταξύ λογαριασμών που δεν χρειάζονταν, εγκρίσεις πληρωμών νωρίς και τέλη που δεν ευθυγραμμίζονταν με τις παρεχόμενες υπηρεσίες. Τα αποτυπώματα της Ρέιτσελ ήταν παντού, αλλά είχε προσέξει. Τίποτα παράνομο από μόνο του, απλά ήταν οργανωμένο, καθαρίζοντας το δρόμο, της είπα, διασφαλίζοντας ότι όλα θα προχωρούσαν γρήγορα, μόλις σταματούσα να είμαι πρόβλημα. Η Έλενα βυθίστηκε σε μια καρέκλα. «Πάντα έλεγες ότι προστάτευες τον πατέρα σου», είπε. «Προστάτευε την επιρροή», της απάντησα. Επισήμανα μια σειρά στην οθόνη. «Βλέπεις αυτό?» Είναι μια πληρωμή συμβουλευτικής. Ψεύτικη εταιρεία. Την κατέχει μέσω ενός ταμείου. Η Έλενα κοίταξε με απορία. «Αυτό είναι κλοπή». «Είναι προκλοπή», είπα, η μορφή που υποθέτει ότι κανείς δεν θα είναι αρκετά καλά για να παραπονεθεί. Έκλεισα τον υπολογιστή και ξαπλώθηκα πίσω, νιώθοντας την ελαφριά πίεση πίσω από τα μάτια μου ξανά. Δεν ήταν χειρότερα, απλά παρούσα. Ένας υπενθυμιστής ότι ο χρόνος μετράει. Το τηλέφωνο μου δόνησε ξανά. Αυτή τη φορά ήταν ο πατέρας μου. «Πού είσαι?» ρώτησε. «Στο σπίτι», είπα. Υπήρξε μια παύση. Η Ρέιτσελ είπε ότι έφυγες χωρίς να πεις τίποτα. «Έφυγα», απάντησα. «Θα μιλήσουμε αύριο». Μια άλλη παύση. Ο γιατρός είπε ότι μπορεί να είναι δηλητηρίαση. Το είχαν πει. «Δεν το πιστεύεις?» «Πιστεύω», είπα ήρεμα. «Και έχω έγγραφα». Η σιωπή τράβηξε αρκετά ώστε να ακούσω την αναπνοή του. «Έλα το πρωί», είπε τελικά. «Φέρε τα πάντα». «Θα φέρω», απάντησα. Όταν έκλεισε η κλήση, η Έλενα με κοίταξε. Δεν θα θέλει να το πιστέψει. «Το ξέρω», είπα. «Δεν χρειάζεται να το πιστέψει. Τα έγγραφα θα το κάνουν». Σηκώθηκε αργά και πήγε στο παράθυρο, κοιτάζοντας έξω στον ήσυχο δρόμο. «Δουλεύω για την οικογένειά σου πολλά χρόνια», είπε. Νόμιζα ότι η πίστη σήμαινε σιωπή. «Μερικές φορές σημαίνει σημειώσεις», απάντησα. Εκείνη χαμογέλασε αχνά. Μάζεψα τα έγγραφα σε μια τακτοποιημένη στίβα, φωτογραφίζοντας το καθένα, ετικετοποιώντας τα, κάνοντας τα αντίγραφα ασφαλείας. Δεν βιαζόμουν. Η βιασύνη οδηγεί σε λάθη. Η Ρέιτσελ δεν είχε βιαστεί για μήνες. Δεν επρόκειτο να αρχίσω τώρα. Έξω, ένα αυτοκίνητο πέρασε, τα φώτα του σάρωναν για λίγο τους τοίχους. Για μια στιγμή, αναρωτήθηκα που είναι η Ρέιτσελ. Πιθανόν να μιλούσε στο τηλέφωνο, πιθανόν σίγουρη ότι είχε ακόμα χώρο να ελιχθεί. Δεν ήξερε για τους όρους που μόλις διάβασα, ούτε για τις συναλλαγές που μόλις σημείωσα, ούτε για το γεγονός ότι η αφήγηση που είχε χτίσει εξαρτιόταν εντελώς από τη σιωπή μου. Έκλεισα τον φάκελο και τον έβαλα στην τσάντα μου. Η Έλενα με παρακολουθούσε. «Φοβάσαι?» Σκέφτηκα την ερώτηση ειλικρινά. «Όχι», είπα. «Είμαι καθαρός». Εκείνη έγνεψε, σαν να ήταν αυτή η απάντηση που περίμενε. Έσβησα το φως της κουζίνας και κατευθύνθηκα προς την πόρτα,
με τα έγγραφα ασφαλισμένα, τα γεγονότα ευθυγραμμισμένα. Το σχήμα του προβλήματος τελικά ορατό από κάθε γωνία. Η Ρέιτσελ δεν προσπαθούσε να με βλάψει. Προσπαθούσε να με σβήσει. Τώρα που το καταλάβαινα, δεν θα της έκανα τη ζωή εύκολη για να ολοκληρώσει το έργο της. Το τηλέφωνο μου άρχισε να δονείται πριν φτάσω στη μέση της διαδρομής προς το αυτοκίνητο. Όχι κλίση, αλλά ειδοποίηση, μετά άλλη μία, και άλλη μία. Ξεκλείδωσα την οθόνη και ένιωσα τη θερμοκρασία να πέφτει στο στήθος μου. Ένα email από την νομική υπηρεσία της βάσης. Ένα επισημασμένο αναφορά. Το όνομά μου στον τίτλο. Υποψία κακής συμπεριφοράς. Κατάχρηση εξουσίας. Εκφοβισμός πολιτικού μάρτυρα. Η Ρέιτσελ δεν περίμενε. Μέχρι να φτάσω στη θέση του οδηγού, είχε ήδη ρίξει την πρώτη βολή. Δεν την κάλεσα. Δεν έστειλα μήνυμα πίσω. Κάθισα στο αυτοκίνητο με τον κινητήρα σβηστό και διάβασα κάθε γραμμή 2 φορές, αργά και προσεκτικά. Η γλώσσα ήταν προσεγμένη, ουδέτερη, σχεδιασμένη να ακούγεται ρουτίνα. Αυτό ήταν που σε έκανε να ξέρεις ότι δεν ήταν. Είχε πλαισιώσει την κατάσταση καθαρά. Ισχυριζόταν ότι χρησιμοποίησε τη στρατιωτική μου θέση για να πιέσω την Έλενα. Ισχυριζόταν ότι παρενέβην σε μια ιατρική διαδικασία. Ισχυριζόταν ότι αφαίρεσα έγγραφα από το σπίτι χωρίς άδεια. Τίποτα από αυτά δεν ήταν δραματικό. Όλα ήταν επικίνδυνα. Έστριψα το κλειδί και οδήγησα. Μέχρι να φτάσω στο ξενοδοχείο μου, η κατάσταση είχε ήδη μεταφερθεί από την οικογενειακή σφαίρα στη θεσμική επικράτεια. Αυτή ήταν η δύναμη της Ρέιτσελ. Δεν πολεμούσε συναισθηματικά. Πολεμούσε διαδικαστικά. Άφησα τη τσάντα μου και άνοιξα το λάπτοπ, τακτοποιώντας τα πάντα όπως τα έκανα πριν από μια επιθεώρηση. Χρονοδιάγραμμα, έγγραφα, φωτογραφίες, μηνύματα. Τίποτα εκτός σειράς. Τίποτα διαγραμμένο. Το τηλέφωνο μου χτύπησε. Αυτή τη φορά ήταν η νομική υπηρεσία της βάσης. Ο καπετάνιος Μπρουκς, ο δικηγόρος είπε, λάβαμε μια καταγγελία. Το υποθέτω, απάντησα. Έκανε μια παύση. Δεν είστε έκπληκτος? Όχι, είπα. Είμαι προετοιμασμένος. Αυτό κέρδισε άλλη μια παύση. Σε κατηγορούν ότι εκμεταλλεύεσαι το βαθμό σου σε προσωπική διαμάχη, συνέχισε. Αυτό είναι σοβαρό. Όπως και η απόπειρα δηλητηρίασης, είπα. Γαμαγιώτα, αυτό κατέγραψα τα πάντα, δεν με διέκοψε. Δεν έδωσα διαταγές, είπα. Δεν απείλησα κανέναν. Δεν δήλωσα ότι ενεργώ εκ μέρους του ναυτικού. Ζήτησα από έναν μάρτυρα να πει την αλήθεια. Αυτό είναι. Και τα έγγραφα που αφαίρεσα, ρώτησε. Αντίγραφα, απάντησα. Φωτογραφημένα στη θέση τους, η αλυσίδα κατοχής διατηρημένη. Σιωπή ξανά. Στείλε τα πάντα. Ήδη το κάνω, είπα. Όταν τελείωσε η κλήση, δεν αισθάνθηκα ανακούφιση. Ένιωσα σταθερός. Η Ρέιτσελ είχε κλιμακώσει ακριβώς όπως περίμενα. Ήθελε να ανατρέψει την αφήγηση πριν η αλήθεια ολοκληρωθεί. Το τηλέφωνο μου δόνησε ξανά. Αυτή τη φορά ήταν ο πατέρας μου. Τι έκανες, ρώτησε. Προστάτεψα τον εαυτό μου, είπα. Λέει ότι απείλησε την Έλενα. Δεν το έκανα, απάντησα. Λέει ψέματα. Έβγαλε μια απότομη αναπνοή. Δεν μπορείς να εμπλέξει το ναυτικό σε αυτό. Δεν το έκανα, είπα. Αυτή το έκανε. Άλλη μια σιωπή. Άκουγα την ηλικία του, την κούραση που δεν είχε να κάνει με τη μακρά νύχτα. Λέει ότι είσαι ασταθής, είπε, ότι είσαι άρρωστος εδώ και μήνες. Αυτό είναι αλήθεια, απάντησα. Ο λόγος δεν είναι. Δεν απάντησε αμέσως. Έχω αποδείξεις, πρόσθεσα. Δεν ήταν θεωρίες, ούτε έγγραφα, ούτε ιατρικά δεδομένα, ούτε χρηματοοικονομικά αρχεία. Ούτε και η Έλενα, με ρώτησε ήσυχα. Η Έλενα είπε την αλήθεια, απάντησα. Αυτό ήταν όλο. Όταν τελείωσε η κλήση, έμεινα καθισμένος για μια στιγμή, κοιτώντας τον άδειο τοίχο απέναντι από το κρεβάτι. Η Ρέιτσελ πάντα ήξερε πως να πιέζει εκεί που πονάει. Δεν χρειαζόταν να αποδείξει τη δηλητηρίαση. Απλώς έπρεπε να με κάνει να φαίνομαι αναξιόπιστος. Αφού πήρα έναν ντους και άλλαξα, τακτοποίησα ξανά τα πάντα. Αυτή τη φορά, προετοιμάστηκα για εχθρική ανασκόπηση, κάθε φωτογραφία με ετικέτα, κάθε μήνυμα με χρονοσήμανση, κάθε αλληλεπίδραση καταγεγραμμένη, σαν να έπρεπε να την υπερασπιστώ υπό όρκο. Στις 6 και 12 π.μ., το τηλέφωνό μου χτύπησε ξανά. Ήταν η Έλενα. Ήρθα στο σπίτι, είπε λαχανιασμένη, με έναν δικηγόρο. Μίλησες μαζί τους, ρώτησα. Όχι, απάντησε.
Τους είπα ότι είχα μιλήσει ήδη με την αστυνομία. Καλά, είπα. Είπε κάτι άλλο. Είπε ότι προσπαθείς να την καταστρέψεις. Η Έλενα είπε ότι ήμουν πάντα ζηλιάρης. Σχεδόν γέλασα. Την πίστεψες, ρώτησα. Όχι, είπε η Έλενα. Ήταν πολύ ήρεμη. Αυτό είχε σημασία. Άκουσέ με, είπα. Αν κάποιος σου κάνει ερωτήσεις, απάντησε ακριβώς σε ομικρομετόνο τι είδες. Τίποτα παραπάνω. Θα το κάνω, είπε η Έλενα. Αλλά είπε ότι μπορεί να χάσω τη δουλειά μου. Το ξέρω, απάντησα. Αυτό δεν τελειώνει έτσι. Όταν η κλήση διακόπηκε, έστειλε ένα ασφαλές μήνυμα στον παζιτώντας μια επίσημη ηθική ανασκόπηση. Εθελοντική, προληπτική, χωρίς αμφιβολία. Αν η Ρέιτσελ ήθελε ένα νομικό πόλεμο, θα έπρεπε να τον δώσει δημόσια. Μέχρι το μεσημέρι, η αστυνομία ακολούθησε με αίτημα για πρόσθετη τεκμηρίωση. Οι διαδικασίες προχώρησαν ήσυχα και αποτελεσματικά, όπως συμβαίνει με τις πραγματικές έρευνες όταν δεν είναι πια υποθετικές. Η Ρέιτσελ κάλεσε μια φορά. Δεν απάντησα. Άφησε όμως ένα φωνητικό μήνυμα. «Νομίζεις ότι είσαι πιο έξυπνος από μένα?» είπε. «Πάντα το είχες. Αλλά δεν καταλαβαίνεις πώς λειτουργεί αυτό. Ο κόσμος θα με πιστέψει. Πάντα το κάνει». Το διέγραψα χωρίς να το αποθηκεύσω. Αργότερα, η νομική υπηρεσία κάλεσε ξανά. «Η καταγγελία εναντίον σου αναθεωρείται», είπε ο δικηγόρος. «Δεδομένων των συνθηκών, είναι απίθανο να προχωρήσει». Γιατί ρώτησα, γιατί τα στοιχεία υποστηρίζουν τις ενέργειές σου, απάντησε. Και επειδή το άτομο που την υπέβαλε φαίνεται ότι έχει σημαντικές συγκρούσεις συμφερόντων. Τον ευχαρίστησα και έκλεισα την κλήση. Έξω από το παράθυρό μου, η πόλη συνέχιζε τη ζωή της. Άνθρωποι βόλταραν τα σκυλιά τους. Η κυκλοφορία προχωρούσε αργά. Η ζωή δεν σταματούσε για οικογενειακές εκρήξεις ή νομικές τακτικές. Έβαλα τα πράγματά μου σε μια τσάντα, προσέχοντας να μην βιαστώ, και έκανα check-out από το ξενοδοχείο. Όταν βγήκα στο παρκίνγκ, το τηλέφωνό μου δονήθηκε άλλη μια φορά. Ένα μήνυμα από άγνωστο αριθμό. Έπρεπε να είχες μείνει έξω από αυτό. Δεν απάντησα. Η Ρέιτσελ προσπάθησε να στρέψει το σύστημα εναντίον μου. Υπέθεσε ότι η εξουσία λειτουργούσε όπως πάντα στην οικογένειά μας. Ήσυχη πίεση, επιλεκτική αλήθεια, η σωστή ιστορία που λέγεται στους σωστούς ανθρώπους. Είχε ξεχάσει κάτι σημαντικό. Τα συστήματα δεν ενδιαφέρονται για ιστορίες. Μοιάζονται για τα αρχεία, και είχε αφήσει πάρα πολλά πίσω. Συνέδεσα τη μονάδα στο λάπτοπ μου και παρακολούθησα τον φάκελο να γεμίζει γραμμή προς γραμμή. Η Έλενα στεκόταν πίσω μου, κοντά αρκετά ώστε να μπορώ να νιώσω την παρουσία της χωρίς να γυρίσω. Το σπίτι είχε ξαναγίνει ήσυχο. Όχι το ήσυχο που προέρχεται από την καθαριότητα, αλλά εκείνο που έρχεται όταν οι άνθρωποι σταματούν να προσποιούνται ότι όλα είναι καλά. «Αυτά είναι από το σύστημα ασφαλείας», είπε. Δεν είχε ποτέ κλείσει τον ήχο. Αυτό ήταν το πρώτο πραγματικό λάθος που είχε κάνει η Ρέιτσελ. Κλίκαρα στο παλαιότερο αρχείο και ξεκίνησα να το παρακολουθώ, μέχρι να ταιριάξει η ώρα με μία από τις επισκέψεις μου. Το βίντεο έδειχνε την κουζίνα από ευρεία γωνία. Πάγκι, νεροχύτης, το σιρτάρι κοντά στο παράθυρο. Καμία δραματική στιγμή, μόνο ρουτίνα. Τότε η Ρέιτσελ μπήκε στο πλάνο. Έβαλε την τσάντα της κάτω, άνοιξε το σιρτάρι και έβγαλε το μικρό γυάλινο φιαλίδιο. Οι κινήσεις της ήταν χαλαρές, χωρίς βιασύνη. Έγειρε το μπουκαλάκι, μετρούσε σιγανά. 1. 2. Το κράτησε, το ξαναέβαλε στη θέση του και ανακάτεψε τον καφέ μου. Ο ήχος δεν ήταν αρκετά καθαρός για να πιάσω κάθε λέξη, αλλά δεν χρειαζόταν. Η μέτρηση έλεγε αρκετά. Η Έλενα εισέπνευσε απότομα πίσω μου. «Αυτή είναι η πρώτη φορά που το ακούω καταγεγραμμένο», είπε. Δεν απάντησα. Μεταπήδησα στο επόμενο φιαλίδιο. Άλλη μια επίσκεψη. Άλλο ένα ποτό. Η ίδια ρουτίνα. Μετρημένες σταγόνες. Το ίδιο φιαλίδιο. Μέχρι το τρίτο κλιπ, το μοτίβο ήταν αναμφισβήτητο. Έκανα παύση στο βίντεο και ξαποσταίνω, τρίβοντας τα μάτια μου, προσπαθώντας να μην αφήσω τη στιγμή να μετατραπεί σε κάτι συναισθηματικό. Δεν ήταν θέμα αισθήσεων. Ήταν θέμα απόδειξης. Ήξερε άραγε ότι το σύστημα κατέγραφε ήχο? Ρώτησα. Η Έλενα κούνησε το κεφάλι της. Νόμιζε ότι ήταν μόνο βίντεο. Ο πατέρας σου ποτέ δεν ήθελε μικρόφωνα. Αυτό εξηγεί την αυτοπεποίθηση, είπα. Άνοιξα το πιο πρόσφατο αρχείο. Τη νύχτα του πάρτι, η Ρέιτσελ εμφανίστηκε ξανά, αυτή τη φορά κινούμενη πιο γρήγορα. Γέμισε το ποτήρι με κρασί χωρίς να σταματήσει, χωρίς να μετρήσει. Ρίχνει μια ματιά προς το διάδρομο, αποσπασμένη,
και μετά το άφησε στον πάγκο. Το χύσιμο έγινε εκτός κάμερας, αλλά οι συνέπειες δεν παρέμειναν κρυφές. Η Ρέιτσελ σκούπισε τον πάγκο, ενοχλημένη, και γέμισε ξανά. Μια πιο βαριά γέμιση. Χωρίς μέτρηση. Δεν το σήκωσε στα χείλη της. Αντίθετα, το άφησε και απομακρύνθηκε. Η φωνή της Έλενας τρέμει. Εκείνη τη στιγμή το ήξερα. Αποθήκευσα τα κλιπ, φτιάχνοντας αντίγραφα σε ασφαλή φάκελο. Έπειτα άλλο ένα. Και άλλο ένα. Η αναπαραγωγή έχει σημασία όταν οι κίνδυνοι είναι υψηλοί. Το τηλέφωνο μου δόνησε. Ένα μήνυμα από τον detective που είχε αναλάβει την υπόθεση. «Έχεις κάτι νέο?» Σύνδεσα τα αρχεία και πληκτρολόγησα μία πρόταση. «Ναι». Ήχος και βίντεο με καθαρό μοτίβο. Η απάντηση ήρθε γρηγορότερα από ό,τι περίμενα. «Στείλτε τα όλα τώρα». Δεν δίστασα. Η Έλενα κάθισε βαριά στο τραπέζι. Πάντα μιλούσε για το να είναι προσεκτική, είπε. Για το να μην αφήνει ίχνη. Ήταν προσεκτική, απάντησα. Απλώς όχι για τα σωστά πράγματα. Το τηλέφωνο μου χτύπησε. Άγνωστος αριθμός, απάντησα. Αυτή είναι η Detective Harris, είπε η φωνή. Λάβαμε τα αρχεία. Και ρώτησα, και είναι σημαντικά? Ναι, απάντησε εκείνος. Τα φέρνουμε στον εισαγγελέα. Έκλεισα τα μάτια μου για λίγο, όχι από ανακούφιση, αλλά από αναγνώριση. Χρειάζεστε την Έλενα? Ρώτησα. Ναι, είπε. Αλλά είναι προστατευμένη. Το μετέφερα. Η Ελένα έγνεψε, κρατώντας την άκρη του τραπεζιού σαν να χρειαζόταν κάτι σταθερό να στηριχθεί. Μια χτύπημα ακούστηκε στην πόρτα. Δεν ξαφνιάστηκα. Ήξερα ήδη ποια ήταν. Η Ρέιτσελ στεκόταν στην είσοδο, με το πρόσωπο της ήρεμο και τα μαλλιά της πιασμένα πίσω, κρατώντας το τηλέφωνό της. Έμοιαζε σαν να είχε βγει από μια συνάντηση, όχι από μια σύγκρουση. Δεν απάντησε στις κλήσεις μου, είπε. Κατέθεσες καταγγελία εναντίον μου, αντέτεινα. Αυτό αλλάζει τον τόνο, είπε με ένα αχνό χαμόγελο. Δεν την εμπόδισα, αλλά ούτε και την άφησα να περάσει ανενόχλητη. Μπήκε μέσα, τα μάτια της άρρωσαν το δωμάτιο, σταματώντας για λίγο στον υπολογιστή. Ελένα, είπε, πρέπει να μιλήσουμε. Όχι, Ελένα, απάντησε εκείνη. Δεν έχουμε τίποτα να πούμε. Η Ρέιτσελ την κοίταξε με μια έντονη ματιά. Δεν ξέρεις τι κάνεις. Ξέρω, είπε η Ελένα. Λέω την αλήθεια. Η Ρέιτσελ γέλασε ήσυχα. Νομίζεις ότι αυτό σε προστατεύει? Με προστατεύει, όταν είναι καταγεγραμμένο, απάντησα. Το κεφάλι της γύρισε απότομα προς το μέρος μου. Τι είπες? Σήκωσα λίγο τον υπολογιστή για να δει την παγωμένη εικόνα. Το δικό της πρόσωπο την κοιτούσε, το χέρι της να αιωρείται πάνω από το φιαλίδιο. Για πρώτη φορά, κάτι ράγισε. Δεν φώναξε. Δεν το αρνήθηκε. Έμεινε πολύ ήρεμη. Δεν καταλαβαίνεις, είπε ήσυχα. Με δηλητηρίαζες, απάντησα. Αυτή εξέπνευσε αργά. Δεν έπρεπε ποτέ να πιεις αρκετό για να έχει σημασία. Αυτό δεν είναι καλύτερο, είπε η Ελένα. Η Ρέιτσελ την αγνόησε. Δεν ανήκες εδώ πια, είπε σε μένα. Εμφανίζεσαι, θέτεις ερωτήσεις, τον κάνεις να αμφιβάλλει για μένα. Είμαι η κόρη του, είπα. Και εγώ είμαι, απάντησε. Αυτό είναι το πρόβλημα. Το τηλέφωνο της δόνησε. Κοίταξε την οθόνη του και ύστερα ξανά σε μένα. Νομίζεις ότι αυτό θα έχει καλό τέλος για σένα? Νομίζω ότι θα έχει ακριβές τέλος, απάντησα. Θα τραβήξεις την οικογένεια από την κόλαση, γέλασε εκείνη. Δεν άρχισα εγώ αυτό, αντέτεινα. Με κοίταξε για μια μακρά στιγμή, έπειτα στράφηκε προς την πόρτα. Αυτό δεν έχει τελειώσει, είπε. Δεν τη σταμάτησα. Η πόρτα έκλεισε πίσω της με έναν αθόρυβο ήχο. Η Ελένα άφησε μια αναστεναγμό που κρατούσε μήνες. Το παραδέχτηκε, είπα. Όχι αρκετά, αλλά κοντά. Το τηλέφωνο μου χτύπησε ξανά. Αστυνόμος Χάρις. Έχουμε αποκτήσει ένταλμα, είπε. Προχωράμε. Κατανοητό, απάντησα. Κοίταξα τον υπολογιστή μία τελευταία φορά, στην παγωμένη εικόνα της αδερφής μου να μετράει σταγόνες. Νόμιζε ότι κανείς δεν θα το άκουγε ποτέ. Πίστευε ότι ο έλεγχος σήμαινε σιωπή. Ποτέ δεν είχε σκεφτεί την πιθανότητα ότι το πιο ήσυχο δωμάτιο του σπιτιού άκουγε όλη την ώρα. Έκλεισα τον υπολογιστή και τον έβαλα στην τσάντα μου. Τα αποδεικτικά στοιχεία ήταν ασφαλή, η εικόνα τελικά πλήρης για να σταθεί από μόνη της. Δεν χρειαζόταν να υποθούν άλλα λόγια για να συνεχίσουν τα γεγονότα.
Κάθισα με τα χέρια μου σταυρωμένα πάνω στο τραπέζι, όχι επειδή χρειαζόμουν σταθερότητα, αλλά γιατί δεν ήθελα να δώσω σε κανέναν την ικανοποίηση να διαβάσει τη στάση μου. Η αίθουσα της ακρόασης ήταν μικρότερη από ό,τι φαντάζονται οι περισσότεροι. Χωρίς δράμα, χωρίς φωνές, μόνο ένα μακρύ τραπέζι, μερικά μικρόφωνα και τη σιωπή που προέρχεται από την αίσθηση ότι οι ρίσκα έχουν ήδη καθοριστεί. Η Ρέιτσελ καθόταν απέναντί μου, απόλυτα ήρεμη, ντυμένη με ένα σκούρο σακάκι, με μια ουδέτερη έκφραση στο πρόσωπό της. Ήταν η εκδοχή της που είχε πάντα επιτυχία σε συνεδριάσεις διοικητικών συμβουλίων και οικογενειακές συναντήσεις. Αν κάποιος έμπαινα προειδοποίητα, θα υπέθετε ότι ήταν η λογική φωνή της υπόθεσης. Η Επιτροπή μπήκε στο χώρο χωρίς τυπικότητες. 3 μέλη, όλα σοβαρά και επαγγελματικά. Ο πρόεδρος άνοιξε τη συνεδρίαση με μια απλή δήλωση. Είμαστε εδώ για να εξετάσουμε στοιχεία που σχετίζονται με φερόμενη εγκληματική συμπεριφορά και τις σχετικές καταγγελίες. Κανείς δεν είχε χρησιμοποιήσει τη λέξη δηλητήριο μέχρι στιγμής. Ο εισαγγελέας ξεκίνησε με τα ιατρικά ευρήματα. Γραφήματα εμφανίστηκαν στην οθόνη, χρονολόγια που έδειχναν αυξημένα επίπεδα που ήταν συμβατά με χρόνια έκθεση σε δηλητηριώδεις ουσίες. Ένας τοξικολόγος κατέθεσε ήρεμα και χωρίς δραματική διάθεση για τις επιπτώσεις του αρσενικού σε χαμηλές δόσεις στο σώμα με την πάροδο του χρόνου. Τα συμπτώματα μπορεί να είναι διακριτικά, είπε. Κούραση, γνωστική εξασθένηση, εύκολα αποδιδόμενα στο άγχος. Δεν κοίταξα τη Ρέιτσελ. Δεν χρειαζόταν. Η υπεράσπιση προσπάθησε να το πλαισιώσει ως σύμπτωση. Περιβαλλοντική έκθεση, παλιές ολυνώσεις, κακή τύχη. Ο τοξικολόγος δεν κουνήθηκε. Το πρότυπο δεν υποστηρίζει αυτή την εκδοχή. Ακολούθησαν τα οικονομικά στοιχεία. Ένας λογιστής εγκληματολογίας παρουσίασε συναλλαγές που είχε εγκρίνει η Ρέιτσελ. Αμοιβές συμβούλων, εταιρείες φάντασμα, ρήτρες αποζημίωσης που ενεργοποιούνταν σε περίπτωση ανικανότητας. Αυτή η ρήτρα, είπε, δείχνοντας την οθόνη, μεταφέρει πλήρη εξουσία σε περίπτωση που το άλλο μέρος κριθεί ακατάλληλο να συμμετάσχει. Ακατάλληλο, ρώτησε ένα μέλος της Επιτροπής. Ιατρικά, απάντησε ο λογιστής, ή αλλιώς ανίκανο. Η Ρέιτσελ μετακινήθηκε για πρώτη φορά. Ο δικηγόρος της αντέτεινε. Αυτό είναι υποθετικό. Είναι καταγεγραμμένο, απάντησε ο λογιστής και υπέγραψε. Προχώρησαν σε υλικό ασφαλείας. Το δωμάτιο άλλαξε όταν άρχισε η ηχητική αναπαραγωγή. Η φωνή της Ρέιτσελ ήρθε μέσα από τα ηχεία, καθαρή και αναγνωρίσιμη. 1, 2, μία παύση. Η Επιτροπή κλείνει μπροστά σχεδόν ομόφωνα. Το βίντεο έδειξε το χέρι της να κλείνει το φιαλίδιο, να μετράει ψιθυριστά, ανακατεύοντας το ποτήρι με άνεση. Ο δικηγόρος της σηκώθηκε απότομα. Αντιδρούμε. Ο πρόεδρος σήκωσε το χέρι του. Απορρίπτεται. Το βίντεο συνέχισε. Μια άλλη μέρα, ένα άλλο ποτό, η ίδια ρουτίνα. Το πρόσωπο της Ρέιτσελ παρέμεινε ακίνητο, αλλά η ένταση στη γνάθο της έλεγε μια διαφορετική ιστορία. Όταν παίχτηκε το τελευταίο κλιπ, τη νύχτα του πάρτι, η αντίθεση ήταν προφανής. Καμία μέτρηση. Μια πιο βαριά ποσότητα. Το ποτήρι ακουμπισμένο στην άκρη, αναξιοποίητο. Ο εισαγγελέας δεν βιάστηκε. Υπάρχει κάποια εξήγηση για αυτή τη συμπεριφορά? Ο δικηγόρος της Ρέιτσελ σηκώθηκε. Η πελάτησά μου ήταν υποπίεση. Οι ηχογραφήσεις έχουν βγει από το πλαίσιο. Ο πρόεδρος της Επιτροπής κοίταξε τη Ρέιτσελ κατάματα. Θα θέλατε να δώσετε μια εξήγηση? Η Ρέιτσελ σηκώθηκε αργά. Προσπαθούσα να βοηθήσω την αδελφή μου, είπε. Δεν ήταν καλά. Διαχειριζόμουν μια δύσκολη κατάσταση χορηγώντας μια ουσία χωρίς να το γνωρίζει. Ο πρόεδρος ρώτησε, μια ουσία χωρίς τη γνώση της. Η Ρέιτσελ δίστασε. Μόνο για ένα κλάσμα δευτερολέπτου. Αρκετό. Ποτέ δεν είχα σκοπό να τη βλάψω, είπε. Έλεγχα τη δόση. Οι λέξεις κρέμοντας στον αέρα, βαριές και ανεπανόρθωτες. Ένιωσα την ανάσα της Ελένας δίπλα μου να σταματά. Ο πρόεδρος κούνησε το κεφάλι του μια φορά. Ευχαριστώ. Ο δικηγόρος της Ρέιτσελ κάθισε χωρίς να κοιτάξει τα μάτια της. Η Επιτροπή κάλεσε την Έλενα στη συνέχεια. Με σταθερά χέρια, έδωσε τον όρκο της και αποκάλυψε την αλήθεια με τον ίδιο τρόπο που την είχε καταγράψει. Ημερομηνίες, ενέργειες, παρατηρήσεις, χωρίς υπερβολές και χωρίς θυμό. Γιατί κρατούσε σημειώσεις, ρώτησε ο εισαγγελέας. Γιατί φοβόμουν, απάντησε η Έλενα. Και γιατί δεν πίστευα ότι θα με πιστέψει κανείς χωρίς αυτές. Η Επιτροπή την άκουσε προσεκτικά. Ήταν η σειρά μου. Δεν αύξησα τη φωνή μου. Δεν κατηγόρησα κανέναν. Απάντησα σε ερωτήσεις, εξήγησα συμπτώματα, διαδικασίες, γιατί κατέγραφα τα πάντα αντί να αντιμετωπίσω κάποιον άμεσα.
Δεν ήθελα να κάνω λάθος, είπα. Και δεν ήθελα να γίνω συναισθηματική. Ο πρόεδρος της Επιτροπής κούνησε καταφατικά το κεφάλι του. Είσαι στρατιωτικός, ρώτησε. Ναι. Είσαι εκπαιδευμένη να καταγράφεις, είπε. Ναι. Ο δικηγόρος της Ρέιτσελ δοκίμασε μια τελευταία στρατηγική. Δεν είναι δυνατόν να παρερμήνευσες τις ενέργειες της αδελφής σου. Συνάντησα το βλέμμα του. Όχι, μετά τις ηχογραφήσεις. Αυτό ήταν το τέλος. Η Επιτροπή έκανε διάλειμμα. Κανείς δεν μίλησε. Η Ρέιτσελ κοίταξε το τραπέζι. Η αυτοπεποίθησή της είχε εξατμιστεί, αντικαθιστώντας τη με υπολογισμούς, αλλά ήταν πολύ αργά. Τα μαθηματικά δεν δούλευαν πια. Όταν η Επιτροπή επέστρεψε, ο πρόεδρος δεν έχασε χρόνο. Με βάση τα αποδεικτικά στοιχεία που παρουσιάστηκαν, είπε, διαπιστώνουμε ότι η κυρία Ρέιτσελ Μπρούξ εμπλέκεται σε σκόπιμη και προμελετημένη συμπεριφορά που οδήγησε σε ποινική βλάβη. Η Ρέιτσελ έκλεισε τα μάτια της. Επιπλέον, διαπιστώνουμε ότι η καταγγελία που υποβλήθηκε κατά του καπετάνιου Μπρούξ ήταν εκδικητική και χωρίς βάση. Δεν αντέδρασα. Είχα μάθει εδώ και καιρό να μην γιορτάζω τα αποτελέσματα μέχρι να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Ο πρόεδρος συνέχισε. Αυτή η υπόθεση θα παραπεμφθεί για δίωξη. Οι κατάλληλες ενέργειες σχετικά με την οικονομική εποπτεία θα προχωρήσουν άμεσα. Ο δικηγόρος της Ρέιτσελ ψιθύρισε κάτι επειγόντως στο αυτί της. Εκείνη δεν απάντησε. Καθώς το δωμάτιο άρχισε να αλλάζει, οι καρέκλες να μετακινούνται, η Ρέιτσελ με κοίταξε για πρώτη φορά από τότε που παίχτηκαν οι ηχογραφήσεις. Αυτό δεν έπρεπε να συμβεί, είπε ήσυχα. Σηκώθηκα. Ήδη συνέβη. Αναζήτησε το πρόσωπό μου για κάτι. Συμπάθεια, μετάνοια, οτιδήποτε θα μπορούσε να μαλακώσει τη στιγμή. Δεν το βρήκε. Η Έλενα εξέπνευσε αργά, σαν να κρατούσε την αναπνοή της για χρόνια. Έξω από το δωμάτιο, το τηλέφωνο μου δόνησε. Ένα μήνυμα από την νομική υπηρεσία της βάσης επιβεβαίωνε την απόρριψη της καταγγελίας εναντίον μου. Ένα άλλο από τον διοικητή της μονάδας μου. Υπερήφανος για το πώς χειρίστηκε στην κατάσταση. Έβαλα το τηλέφωνο ξανά στην τσέπη μου χωρίς να απαντήσω σε κανένα. Η Ρέιτσελ συνοδευόταν διαδρόμου από έναν αστυνομικό. Όχι με χειροπέδες. Όχι ακόμα. Απλά καθοδηγούσε τα βήματά της, κρατώντας το κεφάλι της ψηλά. Ο πατέρας μου στεκόταν μόνος κοντά στον τοίχο, κοιτάζοντας προς τα εκεί. Δεν μίλησε. Δεν με κοίταξε. Δεν περίμενα να πει κάτι. Βγήκα στο φως της ημέρας, ο αέρας ήταν οξύς και καθαρός, και ένιωσα το βάρος να μετατοπίζεται με έναν τρόπο που δεν ήταν ανακούφιση ή νίκη. Ήταν οριστικότητα. Η αλήθεια δεν χρειαζόταν πια εμένα. Μπορούσε να σταθεί μόνη της. Δεν κοίταξα πίσω όταν βγήκα από το κτίριο. Οι πόρτες έκλεισαν πίσω μου με έναν απαλό μηχανικό ήχο, εκείνον που είναι σχεδιασμένος για να είναι ξεχασμένος. Ο αέρας φύει πιο κρύος από ότι το πρωί εκείνο. Στάθηκα για λίγο στα σκαλοπάτια, αφήνοντας το σώμα μου να προλάβει το μυαλό που είχε ήδη αποδεχθεί την πραγματικότητα. Η διαδικασία είχε τελειώσει. Το σύστημα είχε αναλάβει τον έλεγχο. Δεν υπήρχε τίποτα άλλο να πω. Το τηλέφωνό μου δόνησε ξανά. Καπετάνιος Μπρούξ, άκουσα τη φωνή του διοικητή μου. Ήθελα να το ακούσω από εσένα. Πήγε όπως έπρεπε, απάντησα. Έκανε μια παύση. Είσαι ελεύθερος. Χωρίς περιορισμούς. Πάρε το υπόλοιπο της ημέρας. Θα επιστρέψω αύριο, είπα. Άκουσα ένα ελαφρύ γέλιο. Φυσικά θα επιστρέψεις. Η κλήση έκλεισε, και μαζί της, το τελευταίο νήμα που κρατούσε την ημέρα συνδεδεμένη με οτιδήποτε ανεκπλήρωτο. Η Έλενα με περίμενε δίπλα στο αυτοκίνητο, τα χέρια της σφιχτά τυλιγμένα γύρω από την τσάντα της. Φαινόταν μικρότερη, μακριά από τις αίθουσες και τους διαδρόμους, σαν η αδρεναλίνη να είχε επιτέλους υποχωρήσει. Έγινε, είπε. Ναι, απάντησα. Έγινε, δίστασε. Τι θα γίνει με μένα? Μίλησες ήδη με τον detective, είπα. Η προστασία μαρτύρων δεν είναι δραματική. Είναι απλά γραφειοκρατία. Θα σε βοηθήσουν να μετακομίσεις αν το θελήσεις. Έγνεψε καταφατικά. Θέλω, σκέφτηκα. Οδηγήσαμε σιωπηλά. Όχι μια βαριά σιωπή, αλλά μια ουδέτερη, που δεν απαιτούσε κουβέντα. Στο σπίτι, η Έλενα πήγε κατευθείαν στο δωμάτιό της για να πακετάρει. Εγώ έμεινα στην κουζίνα, κοιτάζοντας τον πάγκο όπου κάποτε υπήρχε το ποτήρι του κρασιού. Καμία κοιλίδα, κανένα σημάδι, τίποτα που να δείχνει πόσο κοντά βρεθήκαμε σε μια διαφορετική κατάληξη. Ο πατέρας μου μπήκε σιγά-σιγά, σαν να μην ήταν σίγουρος αν είναι ευπρόσδεκτος. Η Έλενα κατηγορείται, είπε. Το ξέρω. Έτριψε τα χέρια του και μετά σταμάτησε. Έπρεπε να το είχα δει.
Ίσως, είπα, αλλά δεν το είδες. Με κοίταξε. Μπορείς να με συγχωρέσεις? Το σκέφτηκα ειλικρινά. Για τους μήνες που ήμουν άρρωστος. Για τον τρόπο που είχε υποχωρήσει στη Ρέιτσελ γιατί ήταν πιο εύκολο. Για το κόστος αυτής της ευκολίας. Δεν είμαι εδώ για να σε τιμωρήσω, είπα. Αλλά τα πράγματα θα αλλάξουν. Έγνεψε αργά. Καταλαβαίνω. Θα αποσυρθώ από την εταιρεία, πρόσθεσα. Μόνιμα, φρίκαρε. Δεν χρειάζεται. Πρέπει, είπα. Αυτό πρέπει να τελειώσει καθαρά ή δεν θα τελειώσει καθόλου. Κατάπιε. Τότε θα το σεβαστώ. Αυτό ήταν όσο πιο κοντά σε μια συγγνώμη μπορούσε να πλησιάσει. Ήταν αρκετό. Η Έλενα επέστρεψε με 2 βαλίτσες και ένα μικρό κουτί. Τα έβαλε κοντά στην πόρτα και κοίταξε γύρω της μια τελευταία φορά. Ποτέ δεν πίστευα ότι θα έφευγα έτσι, είπε. Δεν φεύγεις με άδεια χέρια, απάντησα. Είπε την αλήθεια. Χαμογέλασε, διστακτικά, αλλά ειλικρινά. Ευχαριστώ που πίστεψες σε μένα, είπε. Ευχαριστώ που πρόσεξες, αποκρίθηκα. Οδηγήσαμε την Έλενα σε ένα προσωρινό ξενοδοχείο που είχε κανονίσει το γραφείο του detective. Χωρίς αποχαιρετισμούς που να φαίνονται οριστικοί. Μόνο μια χειραψία που μετατράπηκε σε μια σύντομη αγκαλιά, άβολη αλλά ειλικρινή. Φρόντισε τον εαυτό σου, είπε. Και εσύ, της απάντησα. Εκείνο το βράδυ, κοιμήθηκα για πρώτη φορά μετά από μήνες χωρίς να ξυπνήσω με ναυτία ή ζάλη. Χωρίς όνειρα. Μόνο ξεκούραση. Το επόμενο πρωί, φόρεσα τη στολή μου και οδήγησα πίσω στη βάση. Ο φρουρός της πύλης σάρωσε την ταυτότητά μου και με άφησε να περάσω όπως αν δεν είχε συμβεί τίποτα. Σε κάποιο βαθμό, αυτό ήταν το νόημα. Στο γραφείο μου, η δουλειά περίμενε ακριβώς εκεί που την είχα αφήσει. Στην καρδιά της θάλασσας, όπου οι καταιγίδες σπανίως γίνονται θέμα συζήτησης, η ναυτική δύναμη είχε τον δικό της τρόπο να αναγνωρίζει τις καταιγίδες, χωρίς να τις μετατρέπει σε δημόσιο θέαμα. Κατά τη διάρκεια του μεσημεριανού γεύματος, έλεγξα το τηλέφωνό μου. Ένα μήνυμα από τον detective επιβεβαίωνε ότι η Ρέιτσελ είχε επισήμως κατηγορηθεί. Ένα άλλο μήνυμα προερχόταν από έναν αριθμό που δεν αναγνώριζα. Νομίζεις ότι αυτό σε κάνει καλύτερο από μένα? Διάβασα και το βλέμμα μου καρφώθηκε στην οθόνη για μια στιγμή. Έπειτα, έγραψα μία μόνο γραμμή. Με κάνει ζωντανό, και μπλόκαρα τον αριθμό, βάζοντας το τηλέφωνο στην τσέπη μου. Οι εβδομάδες περνούσαν. Τα συμπτώματα που με ταλαιπωρούσαν αργά αλλά σταθερά υποχωρούσαν, χωρίς δραματικές αλλαγές. Η ομίχλη άρχισε να διαλύεται. Ναυτία και αβεβαιότητα έφυγαν, και η προσοχή μου επανήλθε σιγά-σιγά, σε μικρές, μετρήσιμες δόσεις. Οι ιατρικές αναφορές επιβεβαίωναν όσα είχα ήδη ακούσει. Μία μέρα, με ρώτησαν αν ήθελα να κάνω μια δήλωση για τον τύπο, κάτι που θα έφερνε κλείσιμο. Αρνήθηκα. Η εκδίκηση δεν χρειάζεται κοινό. Ένα απόγευμα, βρέθηκα στην πλώρη ενός πλοίου, κοιτώντας το νερό καθώς μια ομάδα πραγματοποιούσε ασκήσεις από κάτω. Ο ρυθμός τους ήταν γνώριμος, ελεγχόμενος, προβλέψιμος. Κάποιος δίπλα μου ρώτησε: «Σκέφτηκες ποτέ τι θα μπορούσε να είχε συμβεί?» «Ναι», απάντησα. «Απλά δεν ζω εκεί». Αυτή ήταν η διαφορά. Η Ρέιτσελ πίστευε ότι ο έλεγχος σήμαινε σιωπή, ότι μπορούσε να αποδυναμώσει κάποιον μέχρι να εξαφανιστεί ήσυχα. Υποτίμησε το ένα πράγμα που ποτέ δεν εκτίμησε: την τεκμηρίωση, τα όρια και την υπομονή που προέρχεται από την κατανόηση ότι δεν χρειάζεται να κερδίσεις φωναχτά για να κερδίσεις. Γύρισα πίσω μέσα, συνδέθηκα στο σύστημά μου και συνέχισα ακριβώς από εκεί που είχα σταματήσει. Η πιο επικίνδυνη μάχη που είχα εισέλθει ποτέ δεν ήταν στο εξωτερικό, δεν σημειωνόταν σε κανένα χάρτη. Ήταν στην κουζίνα ενός σπιτιού, σε ένα τραπέζι γεμάτο φαγητό, σε ένα ποτήρι κρασί που μου προσφέρθηκε με ένα χαμόγελο. Και ο μόνος λόγος που απομακρύνθηκα από αυτό ήταν γιατί κάποιος παρατήρησε κάτι μικρό, είπε κάτι ήσυχο, και εγώ αποφάσισα να μην το αγνοήσω. Αυτό ήταν το κέρδος. Τίποτα περισσότερο δεν χρειαζόταν. Αν ιστορίες σαν κι αυτές έχουν σημασία για εσάς, αληθινές ιστορίες εκδίκησης οικογένειας, στρατιωτικές ζωές πίσω από τη στολή και την αλήθεια που δεν χρειάζεται να είναι φωνηρή, εγγραφείτε στο κανάλι. Αυτές οι ιστορίες δεν αφορούν την νίκη.